Για εδώ θέλει Trundle support. Δεν θα παίξει Trundle support. Ακόμα για κάποιο λόγο ακούω τον Alistar, δεν ξέρω, παίζουν τα τραγούδια. Αλλά θα είναι το μπαρντάκι τελικά. Με τον μπαρντάκι απλά φοβάμαι ξανά ότι δεν έχουν καλό engage. Okay, πρέπει να παίξουν τσίτες για να βγάλουν το comp τους με τον bard. Θα έχουν range, θα έχουν range, θα μπορούν από μακριά να πιέσουν την G2. AD carry as their last. It's going to be Rel as the answer into this Leona bot lane. Νομίζω ότι και οι ίδιοι αυτό σκέφτηκαν. Κατάλαβαν ότι το Bard είναι καλό σαν pick, αλλά χρειάζονται κάποιον να ξεκινάει το fight. Δεν ήθελανε Alistar, πήγανε με την επιλογή της Rel. Αλλά εγώ ξαναλέω, θα μου άρεσε πάρα πολύ αυτά. Με το pilar του και με το πόσο απλά βγάζει εκτός την Leona από το fight. Τώρα οι G2 πρέπει να απαντήσουν γύρω από αυτά που βλέπουν, να εμφανίσουν το που πάει η Syndra, όπου σε λίγο να είναι στο bot, και να πάρουν counter πάνω στον Jace. Σάντε το πιο κλασικό, δεν έχουμε δει και πολλές εναλλαγές σε αυτό το matchup. Έχουμε δει το Rumble, έχουμε δει το Cassante, έχουμε δει το Yorick, αλλά δεν νιώθω ότι οι G2 έχουν μπει σε αυτό το game για να δοκιμάσουν, έχουν μπει για να εκτελέσουν. Τους φαίνεται το Perks. Για όσο δεν έχουμε εικόνα πίσω από τις κάμερες, δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς είναι το coaching. Τα draft δεν έχουν αλλάξει. Τα draft είναι το ίδιο πάνω κάτω. Απλά ο Perks ήρθε για να αλλάξει και το πώς κάνουν practice. Και αυτό δεν μπορούμε να το δούμε ακόμα. Silas. Είναι Silas bot, έτσι. Είναι Silas για τον Kalist. Σε παρακαλώ να είναι Silas για τον Kalist. Καλά, Silas mid θα είναι. Δεν ξέρω, θέλω να είναι Silas για τον Kalist για λίγο, ίσως για τα memes, αλλά θα είναι Silas mid εναντίον Ari. Και θα στείλουμε Victor bot. Πάμε boys, μπήκαμε στο Rift. Σκάσαμε μέσα στο Rift, λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Βλέπουμε το game. Καλό πάνω στον Yike, τρώει μια σημεούλα, λίγο παραπάνω damage. Το play είναι out, το play είναι τις τυπίλες. Δεν ήμασταν Game Athlon τότε, ήμασταν στο άλλο LAN. Κάναμε pause γιατί δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Gets a couple of orders. So damage traded across the way. Yike starting without the pot means that he is a little bit lower on his jungle clear. Πήραμε παγκόσμιο στο πόλο, βάμος! Πάμε λίγο πόλο. Ο Kalist τελευταία φορά που έπαιξε αυτό το pick το έπαιξε τσίτες. Γενικά ο Kalist τελευταία παίζει τσίτες. Είναι εξαιρετικό. Εμφανίστηκε αυτός που κέρδισε τον Battle Pass, παιδιά. Δικό του. Unlucky, χάσατε. Το Summer Split, ναι. Ποιος, αυτός που μου έστειλε πόνος. For the Rel W, looking out for it, and the moment that ability is out, he pushes his advantage. But right now, Kana is pushing his advantage. Αν βάζει καλή πίεση, τον έχει πολύ low. Ο Broken Blade πώς έμπαινε τόσο low. Τόσο νωρίς. Πάρουν το level 2. Εμένα μου αρέσει ότι καταλήξαμε λίγο με Rel vs Leona. Μου αρέσει πάρα πολύ ο Labrov με Rel. Είναι έτσι λίγο ψυχωτικός. Να το πώς το παίζει. Πηγάει μέσα σε 4 άτομα αυτοκτονεί. Είναι εδώ. Ο Κερνάου Ήλο είναι στο chat να γράψει τώρα, αλλιώς να μείνει σιωπηλός για πάντα. Στάν σε follow από Labrov James. Παίρνει μέσα, παίρνει level. Αφήνει πάρα πολύ δάμα στον Kalist. Τον κάνει exhausted να τον κάνει dive. Βλέπετε ψυχωτικός. Περπατάει μέσα στο tower. Γιατί? Έτσι πρέπει. No caps. Δεν παίζει με ignite στο mid lane. Μου αρέσει πάρα πολύ η Ari να έχει ignite σε αυτό το matchup. Όποτε έχει ignite μπορεί να κερδίσει και δεν αβιένα. Εδώ είναι, μάγκες. Broken Blade. Με το μεγάλο outplay μπορεί να πάρει το level. Στοχεύει το τελευταίο του Q, αλλά ο Kana το έχει βάλει στα πόδια. Εδώ ο Broken Blade, πραγματικός μαθηματικός, υπολογίζει το XP, μπαίνει μέσα ο Labros, θα στοχεί το Single Blade. Αυτόν το πετύχαινε, μπορεί να παίρναμε kill, ήταν first blood.
Αλλά μπορεί στο τέλος να ήταν και προειδοποιητικό. Το να ξέρεις την επόμενη φορά δεν θα είσαι τόσο τυχερός. Είχε ενέργεια εδώ, παιδιά. Ξέφυγε οριακά ο Μπίμπι, ξέφυγε ο Καλίστ. Είχαμε πάρα πολύ ξύλο στο mid lane, ο Yahoo δεν θα κάνει να το κάνω. Ο Caps με την άρη του έχει καταντήσει να είναι η άρη από τα καλύτερα του picks. Το καταντήσει είναι λάθος λέξη, εκπέμπει σε κάτι αρνητικό. Έχει καταλήξει. Ο Λαμπρόφ ανοίγει στο mid, η Ρέλ είναι ακόμα κάτω βέβαια. Και τώρα ξεκινάει να κάνει δικό. Ήθελε να εξασφαλίσει το γεγονός ότι ο Καλίστε, παρότι δεν έχει flash, μπορεί να πουσάρει το lane και να φύγει χωρίς να χάσει. Και βλέπετε που βρίσκεται εδώ. Αν έρθει τώρα ο Τζάρβαν, θα τον παλουκώσει. Πρέπει να κάτσει μαζί του να τον προσέξει. Παραμένει στο lane για τώρα και φεύγει για να αγοράσει, να γυρίσει πίσω με teleport. Είναι λίγο μπροστά στα CS, αλλά αυτό δεν αντικρούεται στον κόλ. Αντικατοπτρίζεται στον κόλ. So the next wave that will come, he would leave one of the minions from the prior wave, and it would be a 7-minion wave against the 6-minion wave, and they would just push into him. Yeah, you can get it to sack towards you pretty nicely. Για όποιος πάρει το first blood, θα είναι πολύ μεγάλο buff ψυχολογικό. Αν το πάρει KC, το κοινό θα πάει mental. Αν το πάρει G2, το κοινό θα ησυχάσει λίγο, οπότε οποιαδήποτε ομάδα κερδίζει και το παιχνίδι του κοινού μετά να πάρει το πρώτο kill. Εδώ ο Λάμπρος έχει φύγει, αλλά έχει αφήσει το... Ο Τζάρβαν έχει φύγει, αλλά έχει αφήσει το ward. Πάρα πολύ όμορφα. Αυτά τα Zenith Blade δεν πετυχαίνουν. Κάποιος δεν έχεις μάνα εδώ, θέλει λίγο προσοχή. Ο Yahoo μπαίνει μέσα και θα το πάρει το Spirit Rush. Αυτό σημαίνει πως ο Yahoo στο επόμενο ulti πρέπει να κλέψει κάτι άλλο. Θα είναι ο κατακλυσμός, θα είναι το Solar Flare της Λεώνα. Θα δούμε. Άλλο damage, αλλά όχι αρκετό, θα φάει ένα μικρό πίσω. Καλίστη έχει μείνει πίσω στα CS, αν τα πάρει όλα αυτά είναι πάλι 10 CS πίσω. Είναι το bot cap που περιμέναμε! Bot cap που μας αξίζει. Ανεβαίνουν και οι δύο junglers στην πάνω πλευρά για να παίξουν το scuttle. Η Λεώνα είναι λίγο πίσω στο rotate. Ενώ οι mid laners επίσης και ο Caps είναι λίγο πίσω στο rotate. Παιδιά, αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα θα μπορούσαν να έχουν φανεί κομβικά, αλλά πιστεύω ότι η ύπαρξη του Broken Blade στο top και το πόσο μακριά έχει πουσάρει το lane είναι αυτό που σταματάει τους KC το να περπατήσουν. Γιατί αν περπατήσουν πολύ βαθιά, αυτός ο Cassandra είναι πρώτος κάθε φορά. Στάν. Το τσαρμάρουμε αυτό. Το στανάρουμε στη συνέχεια. Περνάμε τίμιο damage πίσω, αλλά όχι αρκετό για να πάρουμε κάποιο kill. Και έχουμε το Conqueror και με το HP που έχει βγάλει είναι πιο tanky από ό,τι θα ήθελες. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί, έτσι. Το ότι στέλνουμε και το Λαμπρόφ στο mid για να του κλέψει το ulti είναι επικίνδυνο. Έτσι, Λαμπρόφ κλέψει όλο το XP. Πάμε. Αν Σάμα δεν κινδυνεύει εδώ και δεν υπάρχει περίπτωση να μπορεί να μην τζουκάρει καν να φάει τα spells και να περπατήσει, θα πάρει και ένα stack for free για το passive του. Ο Hans είναι στα 34 stacks, τίποτα εξαιρετικό, αλλά αυτές οι καραμέλες εδώ ήταν ό,τι πρέπει για το lane. Είναι πίσω στο XP ο Broken Blade, αλλά δεν είναι κάτι που δεν περιμέναμε. Με τα αντικείμενα που βγάζει, έχει πολύ φθηνά και δυνατά items. Jace δεν μπορεί να ματσάρει τα αντικείμενα του Broken Blade στην αρχή και μην ξεχνάμε ότι είναι και νερφαρισμένος Jace, παιδιά. Είναι ένας Jace όπου έχουν πέσει κάποια πράγματα από το kit του. Ενώ ο Cassandra δεν άλλαξε και ο Cassandra ήδη ήταν απάντηση στον Jace, οπότε τώρα γίνεται καλύτερη απάντηση. Λάμπρος θα ήθελα να έχει το level 5. Αυτά τα points, το spell στο πονοβίσεις σου δίνουν καλά stats, ειδικά στο W. Και ο Καλίστη είναι κοντά στο να πάρει το πρώτο του. Ή ο Τζάρβαν μου πιγκάρει top. Ο Τζάρβαν μου δεν έχει καθόλου προθέσεις να παίξει για τον Θράκο. Αντιθέτως,
Πάει στα μάτια τα Voids. Από Σαρνεμί το Λάμπρος έχει το αντικείμενο για να πάρει το Κάνον. Αλλά βλέπετε ότι τον σταματάνε. Θα χάσουμε το Κάνον, -1. Άλλα παιδιά, βλέπουμε το μεγαλύτερο ντέρμπι του LEC. Βλέπουμε τη νούμερο 1 με τη νούμερο 2 ομάδα και δεν είναι καν. Πώς το πω. Δεν υπάρχει τρόπος να το δίνει το ένα. Δεν υπάρχει ομάδα που τους κοντράρει. But they might do it now that Yikes finishes blue buff. It's just going to be a trade. Maybe Skumon has the time to walk down here afterwards. He just finished the grubs. But then again, he could just recall, take the tempo advantage, open up from base, and then he has an additional play. He could look top. He is looking top. Kana flash is back up. Είναι εύκολο gank. Δεν είναι καθόλου εύκολο gank, αλλά τώρα πάει να γίνει κάποια δουλειά εδώ. Θα το κάνει slow, broken blade, το έχει παίξει τέλεια. Ο Skumon το πήρε το kill 100%, δεν μπορεί να χάσει το kill. Δεν θα κάνουμε καν ulti, παιδιά. Ο broken blade το έπαιξε με ένα καθαρό 10 στα 10. Πιάνει το knockback, αφήνει το slow, τον πετυχαίνει μόνο το damage και του λέει ότι δεν μπορείς να πας πουθενά. Είναι το πανέμορφο. It's not easy to hit the third Q because it's just so telegraphed. So really well aimed by Broken Blade. Catches Kana off guard. Κάτι ήξερε. Πολύ καλό ξεκίνημα. Παιδιά, τον είναι ο Κασάντε σου τώρα 650 gold μπροστά σε αυτό το matchup. Είναι unwinnable για τον Jace. Δείτε ο Jace τι φοράει. Ο Jace έχει άσπρες μπότες που μειώνουν τις πιθανότητες να πεθάνει. Lethality, όπου το armor που έχει ο Broken Blade είναι πολύ περισσότερο από το lethality που έχει ο Kana. Οπότε το damage δεν είναι πολύ και τι άλλο. Είναι πάρα πολύ δυνατός. But that means you delay your first big armor pen item so much. You're not going to get that U-moves or voltaic, whatever you're buying, very fast. So the Cassandra just kind of becomes immovable because you're forced to put 1,000 of your gold onto nice shoes. Και μόλις το λέω, στο bot πάει να γίνει κάποια κατάσταση όπου ο Καλίστε χάνει το μισό του HP, δέχεται exhaust πάνω στο damage το οποίο πήγε να περάσει στο Hansama. Αλλά πάλι φλασάρει ο Λαμπρόφ, θα να πάρουν το kill. Όμορφο combo! Αλλά το damage δεν είναι οριακά εκεί. Ο κομίτης σας στοχεί για πάρα πολύ λίγο. Αλλά μου αρέσει το πόσο τολμάνε και να παίξουν αυτά τα fights και να περιορίζουν τον Καλίστε. Εδώ ο Καλίστε έχει ξεφύγει 2 φορές. Για θα ήταν το πιο τέλειο kill, γιατί εδώ θα είχαν και wave, θα παίρνανε και plated του. Οπότε η διαφορά που λέει 140 θα ήταν πιο κοντά στα 600 gold για τον Hansama. Όχι, ο Κασάνο όταν βγαίνει μπροστά σε αυτό το matchup τώρα έχει kill pressure. Ο Κάνα δεν έχει pressure αρκετά για να βγει μπροστά. Εδώ ο Κάνα θα πρέπει να έχει ήδη 2-3 plates πάνω του και διαφορά στα CS για τον ίδιο. Είναι πίσω στα CS, έχει μόλις ένα plate και έχει πεθάνει. Το matchup δεν πάει καθόλου καλά για τον Jace. Μετά για να βγει μπροστά ο Jace πρέπει να το ρίξει στο split push και έτσι βγαίνουν μπροστά οι Jace. Μετά παίζουν μόνιμα το side lane και ο Cassandra παίζει για τα fights. Αλλά εκεί θυσιάζεις πάρα πολύ πράγμα στο team fight όπου δεν μπορείς να λείπεις. Ανεβαίνουμε πάνω, παιδιά. Σκάνε από μια πολύ περίεργη γωνία. Τους έχουν πάρει χαμπάρι. Αλλά δεν ξέρω αν είναι αρκετό. Το wave εδώ Κάνα δεν μπορεί να τα κουμπίσει και οι G του πουσάρουνε με 3 voids. Εδώ, έχασε ένα wave. Όπου Hansama λέει είμαι ακόμα εδώ. Και ο Λαμπρόφ τι κάνει? Κοίτα λίγο το σκοτάδι στα μάτια του. Ωραία ulti από Λαμπρόφ. Παίρνει τον dash από τον Yike και αυτό μετά είναι αρκετό για να πάρουν το kill. Ξυψώνουν, το σκοτώνουνε. Ο Λαμπρόφ είναι από την άλλη πλευρά. Ο Caps θα φλασάρει και θα ντασάρει όσο πιο μακριά μπορεί ενώ ο Skumon παλεύει για τη ζωή του. Βοηθήστε τον ρε. Ρε μάλια, βοηθήστε τον Skumon. Zoning ulti από Λαμπρόφ. Όμορφο. Ο καλύτερο πόνος τώρα, πάλι δεν νομίζω ότι είναι αρκετό. Αλλά εκεί παιδιά κράτησε πάρα πολύ ωραίο Skumon. Το έκανε πάρα πολλές φορές το Thunder της Sky και την ασπίδα. Πρώτο tower για την G2. Θα σώσουν και το tower στο bot lane επειδή έχουν teleports. Και ο Cassandra τώρα κλείνει το δικό του και η Syndra έχει το δικό της. Οπότε όποιος θέλει να καλύψει μπορεί να πάει να καλύψει. The fact they were able to take that first turret, next Drake up in 90 seconds time. Let's have another look at this, because initially it looks like a lot of the stuff just misses Yike. Yeah, πάρα πολύ ωραία. Like Jeter throwing everything just to kill Yike. It looks like it's a little bit overkill. The solar flare, the cataclysm, the spirit rushes, but it's once again the urgency. Και ναι, εδώ το Skumon το παίζει πάρα πολύ ωραία. Κρίμα που πέθανε.
Σκάμε πάλι στο mid, το Caps, penetration botes, να πάρουμε λίγο παραπάνω damage. Θα πηγαίνουμε για Malignance, ενώ ο Yahoo πηγαίνει για Broken. Και καλησπέρα και σε όσους μπήκανε τώρα για να απολαύσουν αυτό το υπέροχο best of 3. Μέχρι τώρα πηγαίνει πάρα πολύ καλά, 14ο λεπτό διανύουμε. Τα kills είναι λίγα, αλλά έχουμε δράση. Ακόμα και τώρα και οι δύο ομάδες είναι πρόθυμες στο να παίξουν ένα fight γύρω από ένα απλό σκάτλ. Ο Δράκος βγαίνει σε 30 όμως και αυτό το σκάτλ έχει λήξει μέχρι τότε. So he really needs to get a base off, and then maybe he'll be able to TP down there for the fight. I mean, Connor's pretty happy that he's dealing with a squishy mage in top lane now, rather than have to deal with Cassante. He's cruising right now in his matchup. And part of that is smart allocation by KC. They said, well, Broken Blade has plated steel caps, an Iceborne Gauntlet, and a Doran's Helm. Let's put him into someone that does magic damage. Yes and no, because Yehu is also quite Ο BB είναι παντοδύναμος, του σκοτώνει όλους ένα διένα. Yehu can actually contest Broken Blade with all his base stats that he has. Sure. But I don't think Kana could contest Broken Blade at all. Absolutely not. Which is it's the lesser of two evils. Πανέμορφος Broken Blade με Cassante. What are we gonna do about him? Versus Zeus δεν ήθελες να το παίξεις, αλλά τώρα βλέπεις τη λικά. Ο Jace που σάρει top, η Άρη θα μπορούσε να σκοτώσει τον Jace. Είναι αρκετά δυνατή σε αυτό το σημείο που αν πετύχει το Charm, με τα 3 Spirit Rush έχει damage να τον ρίξει κάτω. Βλέπουμε ότι για τώρα ο Λεσίν πηγαίνει πάνω, ο Jace δεν παίζει ακριβώς πάνω στην Άρη, τώρα ανεβαίνει πάλι στο Wave. Επειδή κάνουν δράκο. Πρώτος δράκος είναι G2 μαζί με τα 3 Voids, οπότε είναι μπροστά στα Objectives. Ενώ Broken Blade επιτίθεται στον Yahoo, χωρίς πολλούς τρόπους να τον σκοτώσει ακόμα, αλλά στο ulti. Να τραβηχτούν και οι δύο μαζί πίσω, παιδιά. Γίνεται το διπλό γνωστό και τράβηγμα. Αλλά ο Broken Blade, δείτε πόσο δυνατός είναι. Ο Yahoo φλασάρει και ο Broken Blade και πεθαίνει. Ρε Broken Blade, για ποιο λόγο το έπαιξες επιθετικά, λεβέντη μου. Και θα πάρει χείλο ο Yahoo, θα σκοτώσει και τον Caps. Έλα ρε Broken Blade. Και δεν έχει flash ο Caps, θα πάρουν τη φωτίτσα, τα chains στο χρόνο μετά τον στέλνει κάτω. Και ο Broken Blade προσπάθησε να παίξει το fight και αστοχεί το flash Q. Παιδιά, το έπαιξε τέλεια. Το μόνο που είχε κάνει, να μην φλασάρει. Να μην φλασάρει. Αυτό το flash τον σκότωσε και έδωσε extra heal στον αντίπαλο. Μετά ο Caps αστόχησε το charm, νομίζω. Αυτό είναι τρομερό για το Yahoo. 800 γκολ μπροστά και τώρα η αρένα έχει ανατείνει. Αρκετά ώρα κάνα, τον σκοτώνουμε κάπως. Έχει ακόμα το flash του και χρησιμοποιεί το teleport για να παίξουν bot. Δεν είμαι σίγουρος, απλά θα κάτσει bot. Νομίζω ότι απλά πρέπει να τρέξουν mid, δεν παίζει να τον πιάσουν. Βλέπει αμήνεται. Κοιτάξτε εδώ, για να δείτε πόσο δυνατός είναι ο Cassante. Ο Yahoo ξεκινάει το fight πάρα πολύ καλά. Μπαίνει, τον πιάνει με τα chains του, περνάει πολύ damage, θα κάνει το Conqueror, του κλέβει το ulti και δείτε πόσο damage κάνει πίσω ο Cassante. Εδώ. Και εδώ του παίρνει το flash και ξέρεις ότι έρχεται πρώτος ο Caps. Αλλά... Εδώ αυτό το charm ήταν το επόμενο πρόβλημα. Ο Yahoo με πάρα πολύ καλό movement βέβαια στον Silas του. Δεν άφησε τίποτα έξτρα να τον πετύχει. Έφαγε ό,τι έπρεπε να φάει και τα υπόλοιπα θα τον τζαρέ. The final test in Europe is Caps, and he's passing that test with flying colors so far in this series. Για τον Yahoo δεν τον είχα σε εκτίμηση. Ακόμα τον έχω σε εκτίμηση. Αλλά τον παίξε καλά. Χαν Σάμα και καλή είστε λίγο εξαφανισμένοι από το χάρτη, Τους είδαμε λίγο στην αρχή, αλλά τώρα η κάμερα δεν πηγαίνει καν πάνω τους. Έχει πάρει πάνω του τώρα ο Silas, παιδιά. Με το gold που πήρε, με το XP που πήρε, γύρισε πάρα πολύ καλά στο παιχνίδι και μπροστά. Dodge'αρε τα heal, ρε. Dodge'αρε το flash Q του Cassante. Dodge'αρε το charm της Sari. Dodge'αρε και ένα από τα δύο parts του Q. Τι άλλο να κάνει. Τι άλλο να τζουκάρει. Το ξέρω, το ξέρω.
Θα τα Dodger τα μισάρανε. Εγώ θα έλεγα τα Dodger. Είναι αυτό που είπα. Πάνε για dive, αλλά φοβούνται. Καλά κάνουνε. Είναι 4v2, θα μπορούσαν να το παίξουν τέλεια. Και θα μπορούσαν να το παίξουν τέλεια και να βγει το dive. Όλα για τώρα τα αλλάζουν towers, έχουν φέρει 4 άτομα. Even το trade στο τέλος, τουλάχιστον το tower δεν καίει πάρα πολλά minions και ο Caps μπορεί να τα μαζέψει. Και αυτό θα κλείσει δεύτερο item και ήταν δύσκολο να το σκοτώσεις. Αυτό επίσης είναι game που ο Yahoo μπορεί να πάει Abyssal Mask. Για αυτό το αντικείμενο είναι broken και για κάποιο λόγο το βγάζουν μόνο στο Γκάλιο. Σε αυτό το παιχνίδι έχουν 2 magic damage dealers και το physical damage τους είναι Jarvan και Cassante. Αν ο Yahoo πάει Abyssal Mask και θα boostάρει το damage που κάνει αυτός και το damage που κάνει ο Victor και θα πάρει και magic resist και HP που έχει και HP scaling. Είναι πάρα πολύ καλό. Μαζεύονται πάρα πολύ ωραία. Ο Yike μπορεί να κλωτσίσει και θα πάρουν το kill. Ενώ ο Labrov μπορεί να ταγκάρει για πάρα πολύ ωραία, αλλά πάλι θα πέσει κάτω. Έχουν πάρει ήδη 2 kills. Με ένα πάρα πολύ όμορφο κόμπο θα πάρουν και το flash από τον Han Sama. Και δεν ξοδεύουν πολλά έτσι. Μόνο ο Busio κάνει flash εδώ. Σας είπα παιδιά, οι KC παίρνουν με φόρα. Και οι KC παίρνουν με πάρα πολύ φόρα από το EWC. Άρα τι έχει όταν είναι πίσω Jarvan. Σύμφωνα με τα τελευταία games τους, δεν υπάρχει φαβορί σε αυτή τη σειρά. Εδώ παίρνουν τον μπουσάκι. Ο Han Sama περπατάει πάρα πολύ μπροστά. Και αυτό βρίσκουν εύκολο να τιμωρήσουν. Γιατί βλέπετε είναι τόσο μπροστά ο Han Sama που όταν κάνει flash δεν μπορεί να περάσει τον τοίχο. Πιάνεται στον τοίχο. Και εκείνοι που μπορούν να τον σκοτώσουν να πάρουν και τον Labrov. Ναι, ο Skewmon δεν μπαίνει μέσα και ο Cassandra δεν μπορεί να φύγει, αλλά πήραν αυτό που θέλανε. On 2 Rocket Belts πάντως, η Syndra έχει Rocket Belt άσπρες μπότες. Fun build. Ο Victor έχει Rocket Belt... Συγγνώμη, ο Victor έχει άσπρες μπότες, η Syndra έχει Penetration μπότες. Αν έβλεπε ο Ράμπλος στο boost rail, ποιο boost είναι μαλακα, flash W έκανε. Μπαμ! And now for G2, you're the one having to look for an answer. You're the one having to say, well, how do we deal with Yahoo in a side lane? How do we deal with Kalista, who is scaling up rapidly on this Victor? Victor έχει τώρα το τελευταίο του upgrade. Και ο Broken Blade, ο άτιμος κρατιέται, πηγαίνει Magic Resist. Καλό Magic Resist θα έτοιμο το picks που έχει, γιατί κανένας από τους δύο δεν μπορεί να το κάνει one shot, οπότε θέλει... Το movements που θα πάρει είναι καλό. Δεν χρειάζεται να πάει το Kenny Kruger. Ο Yahoo έπαιζε τύμπανα, ισχύει. Δεν ήξερε καν πώς να παίζει τα τύμπανα. Εσύ λες για το πίσω ward. Ποιο πίσω ward, μεγάλο είναι το play. Now they're going to fight over this top side scuttle. Mid lane push for KC. This should go down to a couple of autos. It's not quite close enough, but look at the damage on the Hunt. Someone who's already down to half. Broken blade. Εδώ ο Yahoo στακάρει, εδώ ο Yahoo στακάρει δεν πεθαίνει. Με τα αντικείμενα που έχει τον Yahoo στακάρει παίρνει πάρα πολύ heal πίσω. Είναι το τέλειο σημείο του Silas όπου δεν μπορούν να τον σκοτώσουν. Πρέπει να τον σκοτώσουν one shot. Βέβαια παιδί έχει Charmy Ari, full combo σε Syndra ulti για να πάρουν το kill. Ο Yahoo είναι στο flank, πετάει τα chains, δεν πετυχαίνει περιπάνω στον Hans. Από την άλλη πλευρά ο Busio θα πετάνει κατευθείαν. Han Sama δεν νομίζω να μπορεί να ξεφύγει από εδώ, δεν έχει το flash από πριν. Και ο Labrov χιλιάριος στο παραπάνω μπορεί, αλλά όπως είπαμε δεν έχουν πάρει one shot τον Yahoo. Και τώρα αυτός με τις αλυσίδες περιπάλι μέσα της πετάει, πετυχαίνει, θα πάρουν kill. Και ενώ παίρνουν kill πάνω στον Cassante, μπορούν να πάρουν και στους υπόλοιπους. Με τον Caps να κάνει ένα καθυστερημένο flashback μέσα ο Yike πάνω στο tower. Δέχεται combo, πάρα πολύ damage, θα τον σκοτώσουν, αλλά μετά θα μπορέσει να πάρει το kill. Δεν φεύγει με άδεια χέρια. Τρελαίνεται. Ο Skewmon τρελαίνεται. Αλλά δείτε εδώ παιδιά, ο Yahoo δεν πεθαίνει. Ο Yahoo απλά θα παίξει το 5-6. Είναι πάρα πολύ καλό σε αυτό το game. Μπράβο του, είναι πάρα πολύ καλό σε αυτό το game. Ακόμα και με τον Yike να αυτοκτονεί, στέλνει ένα μήνυμα. Θα δούμε την αρχή του fight ότι ο Busio τρώει ακαριαίο one shot, αλλά το damage σου έχει μοιραστεί.
Και αυτό είναι το πρόβλημα, ότι εφόσον το damage σου μοιράζεται εδώ, δεν μπορείς να σκοτώσεις τους υπόλοιπους. Οκ, έφαγε στο support, δείτε εδώ οι άλλοι. Είναι full HP και οι 4. Μπαίνει μέσα. Τρώει ulti Κασάντε κόμπο από τον Caps. Πάλι half HP. Ωραίο τσάρμ εδώ. Πάρα πολύ ωραίο τσάρμ εδώ, αλλά μετά πάλι παθαίνει. Είναι τα μάτια μου, δεν βλέπω τι γίνεται. Νομίζω ότι πέθανε. Νομίζω ότι πέθανε. Από το KO στον right. Wait, μπορεί να φάει και τον Caps. Ωραίο τζουκ πάνω στο laser. Αλλά δεν έχει σημασία πόσο μπαίνετε αυτό. Ήταν μαζί με το rune. Είναι Black Fire Torch μαζί με το rune από τον Victor που είναι level 14 και είναι παντοδύναμος, μπορεί να πάρει το kill. Και έχει και Void Staff, τρίτο item παιδιά. Πήγε Void Staff. Οπότε είναι επικίνδυνος. Κοίτα, μεταξύ μας οι G2 δεν παίζουν το πιο clean game, αλλά οι Casey παίζουν απίστευτα. Παίζουν πάρα πολύ ωραία. Καλησπέρα. Right. Μπαίνει πάνω σε 5 παίκτες της αντίπαλης ομάδας. Και θα πέσει κάτω και αυτός. 4-13 το σκορ. 5.000 διαφορά. Κοίτα, ο Γιάι κάνει τις βόλτες του. Δεν έχει το flash, δεν υπάρχουν wolves. Δεν θα πετύχουμε το charm. Μετά θα πάρει το blast cone. Θα τρέξει μακριά μέσα από το tower. Ο Caps θα πηδήξει με το spirit rush. Οπότε το kill είναι 100% δικό τους. Το θέμα είναι πότε. Το θέμα είναι πότε θα είναι δικό. Παιδιά, δεν παίζει να ξεφεύγει. Οκ, ακούστε το περίπου. Θα πεθάνει ο Μπούσιο γι' αυτόν. Εντάξει, θα πεθάνει και ο Μπούσιο. Θα πάρουν 2 στη τιμή του 1. Αυτό ήταν ωραίο, τον Xbox, ο Broken Blade, μέσα στο ulti της Λεώνα και να φάει το stun και μετά τον σκότωσε. Ένα 2-1 δεν ήταν άσχημο, αλλά η διαφορά είναι ακόμα τεράστια. Επίσης, respect τον Καλίστ. Τελευταία παίζει σαν έχει ένα δαιμόνιο μέσα του, ρε. Charm, δεν το πετάξουμε καν. Είναι μόνος του, έτσι, το ξέρουμε ότι είναι μόνος του. Εδώ και μετά το MSI παίζει σαν το καλύτερο AD carry. Εγκαταλείπουμε το support. Το πρόβλημα είναι ότι το fight ήταν 4v2. Okay, ο Skewmond έχει ulti, ο Han Sama έχει stun, ο Caps είναι δίπλα, είμαστε 4v2 και φοβόμαστε αρκετά ώστε να μην παίξουμε αυτά τα fights. Δες εδώ, τώρα μπαίνουμε μέσα στη ζούγκλα. Θέλουν να τραδιάσουν, αλλά ο μεγαλύτερος τους στόχος είναι να πάρουν αυτόν τον Infernal Δράκο που είναι ο τρίτος κατά σειρά και μετά μπορούν να πιέσουν για το show. The Infernal Drake, you're like, maybe that's the moment that swings the game. And it really feels like it has been Finn. You're Nostradamus out here. Γιατί και τα δύο κέρδης πηγαίνουν το point. Τι εναλλαγές είναι αυτές. They'll be on soul point, 26 minutes in, they have a 5,000 gold lead against the reigning champs. Παιδιά, είναι καλή η διαφορά που έχουν. Δεν είναι διαφορά η οποία 100% σου κερδίζει το game. Εντάξει, 5.000 έχουμε δει να γυρνάνε, αλλά η πίεση που βγάζουν, το υδράκι που έχουν και όλα αυτά είναι ok. Και για draft G2, πιέστηκαν πάρα πολύ στο πρώτο rotation. Δεν πιστεύω ότι πια το first pick είναι καλό στο πρώτο. Στο πρώτο game πρέπει να πηγαίνεις δεύτερο pick. Αλλιώς αναγκάζεσαι να παίζεις κάτι τέτοιο. Δεν έχεις επιλογές. Το μόνο που μπορούσαν να αλλάξουν είναι το top. Αλλά τι θα πάρεις βέβαια στους Jays. Είναι μέχρι οι ομάδες να καταλάβουν ότι σε αυτό το meta, αν δεν παίζεις Camille 10 στα 10, δεν μπορείς να πας blue side στο πρώτο game. Γιατί είναι πολύ εύκολο να φας out draft. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Because you need to connect that first CC. That's the thing that's lacking right now. You don't have that first step. But again, how do you do it? That's 5 flashes up, Finn. KC have every tool at their disposal to escape any sort of engage you're going for, and they've moved into this 1-3-1 again, with Yahoo pushing through top, Broken Blade trying to answer. That's my χειρότερα world. Γιατί χειρότερα. Επειδή για να βλέπουμε 5 AD carries θα βλέπουμε και μάγους, γιατί το κάνει κακό. Για σε έχω ξαναπεί, το ότι οι μάγοι παίζονται στο bot, το ότι κι άλλα picks παίζονται στο bot, είναι το καλύτερο πράγμα που μπορεί να γίνει στο meta. Ο μόνος λόγος να σταματήσει αυτό είναι το ότι απλά τα AD carries δεν θέλουν να παίξουν μάγους. Οπότε οι Riot, επειδή δεν θέλουν οι παίκτες να παίξουν μάγους, θα βγάλουν τους μάγους.
Δεν είναι κακό. Very shallow pink ward line or control ward line in your own jungle and camp it. Exactly how it caps is. This is one of the control wards that usually is the one that you camp. Το Syndra Victor είναι ένα game. Okay. Μετά, αν δούμε τον Silas να παίζει the bot. Οι άλλοι έπαιξαν χθες Jace bot. Δηλαδή, να δεις παίκτες να παίζουν Jace Silas bot είναι insane. AD carries είναι οι καλύτεροι mechanical παίκτες. Είναι καιρός να παίξουν και πιο mechanical picks. Αν Σάμα, αστοχούμε το κάνον, φιλέ. Πρέπει να σοβαρευτούμε λίγο. Απλά αυτή τη στιγμή βλέπετε ένα flavor of the month. Okay. Το bot meta δεν έχει ξεκλειδωθεί. Σας έχω ξανακάνει τη σύγκριση. Okay, το bot meta ακόμα για πολλές ομάδες είναι ένα κουτί. Okay, και αυτό το κουτί χωράει μερικά πράγματα, αλλά δεν το έχουν γεμίσει. Και περιμένουν να δουν άλλους τι πράγματα θα βάλουν στα δικά τους κουτιά για να προσθέσουν. Είναι κάτι το οποίο φοβούνται. Βλέπετε, θα παίξουν λίγο Syndra, θα παίξουν λίγο Victor, θα παίξουν λίγο Ziggs, αλλά μετά στην Ευρώπη σκαλώνουν, δεν μπορούν να πάνε για άλλα picks ακόμα. There to try and get onto Yahoo, and Casey very happily, patiently just say, okay, Jason, we'll get towers. I mean, this was your one shot. Στο bot μπορεί να δούμε τρελά, μπορεί να δούμε τα Pantheon Leona lanes που παίζαμε παλιά. Να παίζουν Pantheon Leona, Jarvan Pantheon, 2v2, solo kills. Τέτοια πράγματα. Turbo! Εκεί φαίνεται ο καλός coach. Ο καλός coach δεν φαίνεται όταν πρέπει να διαλέξει ανάμεσα σε Caitlyn και Ezreal. Ο καλός coach φαίνεται όταν πρέπει να επιλέξει ανάμεσα σε 10 picks. Και δεν πρέπει να λούσει όταν επιλέξει ένα από τα 10. Το Yumi το toxic, το Yumi υπάρξει το toxic. Το παίζει ετοιμάζει αμπέσα bot με Leona carry. Αυτό δηλαδή δεν θα ήταν epic. Πώς είναι mages, λόγω των supports. Το Meta είναι roaming supports, οπότε οι μάγοι στο bot είναι πολύ πιο εύκολο να παιχτούν. Όσο έχουμε και fight, έτσι, κάνει πάρα πολύ damage εδώ ο Kalist. Ζώνες από το Yahoo πάνω στις μπάλες της Syndra. Ο Yahoo πετυχαίνει Sonic Wave, μπρει μέσα. Προσπαθεί να βρει κάποια καλή γωνία για να κικάρει, αλλά από ό,τι φαίνεται θα χάσει το GA του. Ενώ ο Yahoo με την κλεμμένη ulti, παιδιά, παίρνει τους πάντες. Καθαρίζει πραγματικά ότι έχει μπροστά του. Δεν μπορεί να πάρει το reset των caps, μπορεί να πάρει pentakill. Αλλά πάλι θα πάρουν το ace, το game είναι δικό τους και KC. Έξανε φανταστικά. Πάρα πολύ καλό game για αυτούς. Respect. Ήταν πάρα πολύ καλή. Και όλα γύρισαν στο ένα play που έγινε στο bot. Και το ένα play που έγινε στο bot που πήρε double kill η ομάδα των KC και πήρε gold, τους γύρισε. Ο Skimond νιώθω πως έχει θέμα σε αυτό το meta. Θα πάρει την αφήρη. Είναι αναγκασμένος. Παίζει να είναι αναγκασμένος να πάρει την αφήρη. Πρέπει να την βγάλει από τον Yike. Δεν έχει τρομερά καλύτερες επιλογές. Είχε Zinzao εδώ σαν καλύτερη επιλογή. Και τώρα ο άλλος μπορεί να παίξει και Γιάννα. Αν θέλει. Fiddlesticks is the hover. Xiao, I think I would like. Renekton's going to be the first pick as they Να δω το blind top. They set up this Renekton. Yeah. Ωραία, BB, τι έχουμε εδώ, λεβέντη μου. You know the Kled is coming. And you chose this. So bold. Είναι σίγουρα Kled. Έχουμε κάτι άλλο. Είναι πολύ classic το Kled, ρε φίλε. Είναι πολύ στο προφίλ του Broken Blade. Does look like it might be a Kiana here for Yike. As you say, already played it once this week, had a great performance on it. Yeah, that's a clean display. Το Sentop μπορείς να το πας. Το θέμα είναι ότι πρέπει να πάρεις τρομερό engage στο support. Είναι Kled, insta-lock κιόλας, έτσι, δεν πρέπει να κάνεις σκέψη. KC, G2, chat, predict. Lag τους χορηγούς όπου μπορούμε.
Μια πρόβλεψη να το μια τέτοια games δεν έχει προβλέψει. Τέτοια games απλά απολαμβάνει στο series. Είναι δύο παντοδύναμες ομάδες. Τα drafts, θα πω ότι μου αρέσουν και τα δύο. Είναι επιθετικά drafts και τα δύο. Όποιος κερδίσει το early game κερδίζει το game. Είναι πάρα πολύ επιθετικά τα drafts. Η ομάδα έχει ακάλι να φύρει Kled. Οι άλλοι έχουν Κιγιάννα, Κάισα. Δεν θα ήθελα, σίγουρα δεν θα ήθελα, να χάσει 2-0 G2. Αλλά φοβάμαι λίγο παραπάνω τώρα. Ο Λαμπρόφ θα κάνει το flash, αλλά ο Γιάχου καταλαβαίνει πως δεν είναι μπλόφα και φλασάρει και αυτός πάρα πολύ γρήγορα. Ο Ziggs δείχνει λίγο το τι μπορεί να κάνει, βόμβες σε βόμβες. Can easily clear all of the bot side, and unless Kana gets a lot of push in the top side, I think maybe Skewmond can even defend his own top side. And we'll see if he goes for it. He's gone for the red with the Eviscerate over the wall. Should be able to get that. Busio could challenge him if he wants. Εδώ κέρδισαν πάρα πολύ γιατί ο Skewmond έχει τελειώσει ήδη με το camp. Είναι ήδη στο επόμενο, θα πάρει το red buff και η ερώτηση είναι αν θέλει να καλύψει το jungle του, να εγκαταλείψει το jungle του και να φορσάρει vertical jungling. Εδώ το πρόβλημα με το vertical jungling είναι ότι όλη η πλευρά της Κιγιάννα θα βγει πρώτη και μετά θα βγει η δικιά σου. Οπότε αν είναι να φύρει σε κάποιο σημείο του παιχνιδιού, χάσει τον έλεγχο για τα camps που έχει εδώ πέρα, θα έχει τεράστιο πρόβλημα. Τι κάνουμε? Τι ακριβώς κάνουμε? Πήρε το level. Είναι το level 3. Ο Λαμπρόφ πάνω από το δίχο. Δεν θα χρειαστεί καν να πηδήξει. Θα χάσουν όλο το wave εδώ. Καλείστε. Πέταξε το lane του για να προσπαθήσει να σταματήσει το σκυλί. Και όχι μόνο δεν το σταμάτησε, δεν μπορεί να φαρμάρει. Oh wait, θα φλασάρει και Γιάννα και θα πάρει το kill. Smooth. Smooth το κόμπο από Yike, δεν είμαι σίγουρος πώς. Αλλά τα πέτυχε τα spells και ο Caps παρεπεθαίνει Yahoo στο lead. Τρομερά τα πράγματα στον bot αν είσαι G2, αλλά δυστυχώς αυτό δεν ήταν μέσα στο σχέδιο. Εδώ είναι να φέρει με το πόσο low έμεινε, ή θα έκανε recall, θα πήγαινε low να ματσάρει. Έχει απλά να πάρει τη ζούγκλα της. Και τώρα ποιο είναι το θέμα? Είναι αυτό που σας είπα πριν. Ο Λαμπρόφ όμορφα ανεβαίνει πάνω να σταματήσει την Κιγιάννα. Γιατί η Κιγιάννα σε λίγο βγαίνουν τα Raptors της. Και το θέμα είναι ότι θα πούνε όλα τα camps της. Όλα. Άρα η Κιγιάννα έχει έλεγχο αν πουσάρουν οι laners της. Ο άλλος δεν μπορεί να πάρει πίσω camps. Στον δάμα του Σεν. Ο roam του Λαμπρόφ εδώ πέρα σώζει πολύ. Σταματάει το counter jungle και μπορεί να προσφέρει και τα Raptors. Αν και τώρα βλέπω ότι την αφήρη πηγαίνει bot επειδή δεν έχει φτάσει καλή. Μπορεί και να πεθάνει εδώ. Μπορεί και να πεθάνει εδώ. Θα την πάρει solo kill, το damage ήταν πάρα πολύ. Το damage ήταν πάρα πολύ, παιδιά. Είναι αφήρη, δεν είναι normal pick. Το game τώρα είναι πάλι even. Και το θέμα είναι ότι ενώ ο Λαμπρόφ κάνει roam, όπου αυτό το roam σπάει ότι θέλει να κάνει ο Yike, ο Busio δεν βρίσκει τίποτα. Δεν υπάρχει κάτι να βρει και αυτό βοηθάει πάρα πολύ το game της G2. Ο Blade, κλασικός κλεντάκος, το pick. Είναι από αυτά τα picks που ξέρει περισσότερο από τα όλα, είναι το μεγάλο του counter matchup. Ο Caps παρότι πέθανε, βλέπετε τη διαφορά στα CS είναι μόλις 5. Ενώ πέθανε και έχασε και wave. Yike θα ανέβει πάνω, αλλά ο Broken Blade είναι πολύ κοντά στο να πάρει το άλογο. Αν και το άλογο δεν γεμίσει όσο γρήγορα θέλει, μπορεί να είναι μέσα flash, stun, root, damage, dead! Ανέβα! Ανεβαίνει στα λογάκι, πηγαίνει να φάει τον Κάνα, μπορεί να πάρει ένα kill. Ο Yike δεν έχει flash, ο Skewmond είναι στο top. Και ο σκύλος αρκετός για να σώσει παιδιά, ο Broken Blade. Παίζει με το μυαλό τους. Ήταν πάρα πολύ κοντά για να γίνει μεγάλη αποτυχία, έτσι. Πάρα πολύ κοντά. Αλλά η τελευταία φάπα περνάει και έτσι ανεβαίνει. Ήταν ένα auto μακριά από το να πεθάνει. Αμπρόφ, φριζάρουμε mid. Mental.
Γι' αυτό που ρωτούσαν γιατί μάγου στο bot, γι' αυτό μάγου στο bot. Όταν το support σου level 2 κάθεται και φριζάρει στο mid, ένα ζυγζάκος πρέπει να φαρμάρει κάπως. Και η Κάισα ζορίζεται. Κάισα ζορίζεται γιατί πήρε Κάισα γνωρίζοντας ότι αυτό είναι το παιχνίδι που θα παίξεις. Είχε κάποιος που αμφέβαλε για τον μεγάλο broken. Το παίζει ωραίο το κλέτ και το παίζει τόσο καλά και τόσο πετυχημένα που μου κάνει επίσης εντύπωση ότι κανείς δεν προσπαθεί να το παίξει. Δεν υπάρχει κάποιος που είπε εδώ είμαι, θα βγάλω κι εγώ κλεντάκι. Μπρο, είμαστε ακόμα level 2. Μας έχουν τσιμπήσει και μετά κάνεις το τόν και φύγεις μακριά, γυρνάει στον Γιάικο Σκιούμοντ. Και θα πάνε να πάρουν το kill εύκολα. Το bait έγινε. Ο Μπούσιο ξέρουμε ότι δεν έχει flash, μπορεί να πάρει το kill εκεί. Αν και ο Caps αλλάζει στόχο 3 φορές μέσα στο fight. Και δεν κάνει commit πάνω στον Μπούσιο για να σκοτώσει. Μπούσιο λέει όχι φίλε μου, θα γυρίσω. Στο τέλος λέει είναι δίκαιο, πρέπει να έρθω πίσω, έχει πάλι hook σε λίγο γιατί έπιασε τείχο πριν. Προκάρει το aftershock πριν μέσα Λαμπροβάρα. Έτσι τους παίζουμε. Πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός, δεν πεθαίνει, τους φέρνει εκεί που θέλει, exhausting και η Γιάννα για να πάρουν μετά το kill. Και στο τέλος ο Μπούσιο θα επιστρέψει για να πάει σε και αυτός κάτω. Η διαφορά 1800 gold, της του ξυπνάει. Ναι, και στο bot δείτε πόσο μπροστά είναι ο Χανσάμα, δεν είναι καν δίκαιο. Τότε τους φτάνει τώρα όντως το damage να σκοτώσουν έναν level 2 Sen. Το exhaust έβγαλε το upper value. Didn't pick up the bush element, so he just was stuck there in the river without self. You have a play like this from Busse, it just feels δεν το παίζει κανείς. Πιο πιθανό να δούμε Maokai support παρά να δούμε Maokai. Κάμω το Maokai! 2,5 χρόνια σαρή βλέπαμε μόνο Maokai, ρε. Ο Λαμπροβάρας λέει XP. Overrated. Κοίτα, θέλει προσοχή ακόμα. 1700 gold lead δεν είναι αρκετό. Είναι και μοιρασμένο σε κάθε lane που σημαίνει ότι δεν έχεις πολύ παραπάνω αντικείμενο από τον αντίπαλό σου όπου και να βρίσκεσαι. Και τώρα πηγαίνει back και ο Skewmon που δεν έχει αγοράσει. Δεν σταματάει, λέει θέλω να πάω Voids. Το αστείο είναι το εδώ, δεν πρέπει να παθώ, δεν πρέπει να πάρω όλα τα Voids. Πήρε ένα και φεύγει. Δεν θέλει να κάτσει παραπάνω. Και καλά κάνει. Γιατί εκεί για να έχει καλύτερα items είναι level 6. Το priority δεν είναι ξεκάθαρο. Βλέπουμε ότι το μη του σκουσάρει. Να φάει ένα Στόμπο Καλίστε και να φάει τώρα Στόμπο Καλίστε είναι ακόμα ο καλύτερος. Είναι καλύτερος. Η βελτίωση που έχει δείξει είναι πραγματικά απίστευτη. Έχει έναν ολόκληρο πλανήτη να τον χεϊτάρει. Οι μόνοι που τον χαϊπάρουν είναι οι Γάλλοι, αλλά ακόμα δείχνει ότι είναι καλός. Είναι πολύ καλός. He must be getting close to the satchel range as well on this tower, and then Hansama can move across the map, go top, go mid, continue just to chip away at these turret plates. Τι η Κάισα δεν ξέρω πώς θα παίξει όμως. Πώς θα τη βοηθήσουν να παίξει. Έχει καλό setup. Η ομάδα της έχει παντού CC και τον Renekton και τον Γιάννα και τον Ριάννα και τον Ότριμς όλοι έχουν CC. Άρα ο Καλίστε θα μπορέσει να επιλέξει που θα δείξει μέσα στο fight. Κάποιον θα πιάσουνε. Όπως τώρα πιάνουν τον Λαμπρόφ, αλλά ο Λαμπρόφ λέει «Οπ, stop, δεν μπορείς να κάνεις αυτό. Εντάξει, νόμας κλέβουν τον Δράκο, ρε». Ο Γιάικ μπήκε μέσα και πήρε τον Δράκο. Είναι όντως huge για την KC. Skewmon Smite vs Yike Smite. Δεν είναι κοντά. Απλά μπήκε, έκανε Q Smite και το πήρε. Έχει πολύ καλύτερο execute. Δεν μπορείς να σαν να φύρει. Δεν μπορείς να το κάνεις contest αυτό, δεν έχεις damage. Τον είδε ή όχι, δεν μπορεί να το κάνει contest. Δεν έχει damage. And it's a good Q smite as well, because your smite at the moment is not doing 1.4k. It's at that 1,000 mark, right? Yeah. At the second level up, so good Q smite.
And now we'll see what KC can garner off that, because the jungle still mostly belongs to Καλή γιατί είχε Skewmon. AD item, γιατί πάμε Gunblade. Quite effectively. Broken Blade has about a 500 gold. Να πάμε και Rocket Blade. Answering that, Skewmon looking to steal away this Gromp, and Yike having to back away because Broken Blade has. Skewmon ήταν level 7, ο Yike level 6. Και τώρα είναι ίδια ακριβώς μετά από αυτό το camp. Τώρα κάνεις dive φέρτε δύσκολο, αλλά ο Broken Blade... Να, για αυτούς που λέγανε ότι το Nak Nako vs Broken Blade, όπου ο Nak Nako τον είχε τον Broken Blade 500 gold πίσω, εδώ ο Broken Blade το κερδίζει το lane και τώρα που έρχεται και βοήθεια πάνω, θα κάνουν το dive, θα πάρουν το kill, ο Broken Blade με τα credits είναι ακόμα πιο μπροστά. Είναι αυτή η διαφορά που σας λέω στο laning phase ανάμεσα στους παίκτες. Και ο BB τώρα είναι τέλεια. Είπαμε, Titanic Hydra, Black Cleaver, το damage που κάνει ο Kled εκεί είναι πανέμορφο. Αλλά απίστευτο. Ειδικά όταν έχει το W που βαράει γρήγορα τις φάπες, εκεί δεν μπορείς να το φανκάρεις. Ακόμα και ο Renekton θα έχει θέμα. Τώρα που είναι 900 gold πίσω, έχει λίγο παραπάνω, θα έχει και μπότες. Δείτε διαφορά. Επειδή ο Broken Blade είναι μπροστά στο gold και δεν έχει πάει μπότες, έχει ολόκληρο αντικείμενο. Σκάνε στον Yahoo. Ο Yahoo πρέπει να κάνει flash εδώ σιγά σιγά. Τρώει το taunt, μαζεύεται από τον Bear Trap on a rope, δέχεται άπειρο damage, προσπαθεί να τρέξει μακριά. Ωραίο shockwave. Πάρα πολύ καλό shockwave, αλλά το flash δεν μπορείς να το σώσεις. Είναι μέσα ο Caps, βουτάνε στο fight, σκοτώνουν τους δύο, μπορούν να πάνε για τον τρίτο, αλλά ο Κάνα λέει stop. Τι stop ρε, πήραμε και τα 2 kills, μπορούμε να φύγουμε τώρα ελεύθερα. Και αυτά είναι άλλα 2 για τις Duper. Για πού! Ξυπνάνε στο game. Ήταν ο λίγο απογοητευτικό να μην κέρδισαν. Ένα game. Και τώρα είναι στον δρόμο για να κάνουν αυτό, με το tower στο top. Να μην έχει θέμα, πήγα να πω ότι εδώ ένα Broken Blade μπορεί να δώσει 3 φάπες. Θα κάνει damage. Από κάμισο, παιδιά, όχι. Από κάμισο σε best of 3 regular season, είπαμε. Να το ξεφτυλίσουμε. Τι βλέπεις από Twitch. Να το πει πάλι, επειδή έχω ακούσει τρεφίλο ότι η Γιάννα σου είναι λίγο περίεργη. Λίγο περίεργη. Πού πήγε το γραφικό μου, Πού πήγε το πρόγραμμα. Μπορείς να πας στην οθόνη σου. Πας στην οθόνη σου και να πατήσεις κάπου για να δεις τα items και τα rooms της Γιάννα, έτσι. Να σε βοηθήσει. Έχεις full ποιότητα. Σίγουρα, φαίνεται crisp. Σου έφαγε όλο το damage και δεν έχει προκάρει aftershock και ακόμα δέχεται πάρα πολύ damage. Το σκυλί όμως δεν θα πέσει πάνω του για να πάρει το kill. Είχε ulti. Δεν το παραγάνει. Ούψ. Αλλά εδώ αν το πάρει αυτό ο Caps είναι πάρα πολύ μπροστά και τώρα ορμάνε πάνω στο Yahoo. Τους έχουμε 2v2. Θα το ξαναρωτήσω, τους έχουμε 2v2. Γιατί παίζουμε με level 6 Sen. Και ο level 6 Sen χρήσιμος πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Δεν είναι περιμένει ο Jack από το site και μετά ο Broken Blade έχει μεγάλο θέμα. Jack μπορεί να πάρει το kill. Σε λίγο. Και ο Λάμπρος του λέει έλα πίσω στο σπίτι μου. Λοιπόν, τον φέρνει στο σπίτι, τον σκοτώνει στο τέλος και μετά τρέχει μακριά. Θα κάνει το flash και θα σωθεί. Ακόμα και στο χειρότερο fight που μπορούσαν να κάνουν. Είναι 1 for 1 και πουσάρει κάτω. Άτσα, unfollow ρε μαλάκα, πήγα να δω τα items, sorry. Δεν πειράζει, τα items τα είδες. Ήταν μια ok απόπειρα. Δεν περίμεναν λογικά ο Renekton ακόμα να είναι καμπερωμένο στο top. Περίμεναν να έχει φύγει γιατί δεν σκάει ο Broken Blade και μετά λέει ο Renekton εδώ είμαι. Προσπαθούν να την πιάσουν με κάποιο taunt. Αλλά είναι αργά, το shockwave ήταν πάρα πολύ καλό. Παραλίγο να μην σκοτώσει εδώ. Παραλίγο. Ουλτάει και είναι κακό, ειδικά στο Κιδιάνα. Hydra better. Για να το λέει ο Pallet. Α, πήγε ένα Voltaic. As now we see Ahan Summer and LeBrob in the mid lane just trying to get the push out here. Kaliss knocked back with a satchel. Busio looking for the dredge line. Spirit's Refuge down from LeBrob means that he won't take too much damage from those auto attacks. Skewmon still looking to see if he can get in from the side. And
Ναι, μα όσοι θέλεις πάρε το όλη μέρα, πάρε το κάθε 5 λεπτά. Φίλε, γενικά ο Pallet δεν ξέρω. Αυτή η WL Gaming, πάλι τι γίνεται, θέλω συνέντευξη, πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Γίνεται, εγώ λέω θα δω τον Pallet στο game, θα το πηγαίνει πάλι, να έχει 3 γυναίκες γύρω του με το ζόρι, θα μας μιλάει όταν έρθει. Τώρα μπορεί να μην σε καν εκεί, τι γίνεται. Πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Κάμα τσέχει ο Hans, αυτό Ziggs είναι broken. Ziggs αν πετύχει την βόμβα του είναι broken. Herald, Spawn. Σαν παλιά που μπορούσες να κυρώσεις το Herald. Wait, αυτή είναι μεγάλη βούτα. Είναι πάρα πολύ μεγάλη βούτα. Θα πάρουν το tower. Ο Caps ανεβαίνει και μετά ο Yahoo δεν μπορεί να ξεφύγει. Ο Labrov μπει μέσα στο Herald. Ξεκινάει τα drifts. Και ο Caps τελειώνει από την άλλη πλευρά των αντίπαλών του. Μπορεί να πάνε και 2 towers. Γρήγορη. Γρήγορη, όμορφη παιδιά. Αυτή είναι η G2. Αυτή είναι η G2. Τώρα βλέπουμε ένα perfect παιχνίδι όπου τρέχουν τα πάντα. Ο Skewmon με το σκυλί έχει κάνει τρομερό step up. Τρομερό step up. Και τώρα τι κάνουνε. Παίρνουνε towers 2 στο top. Έχουν πάρει στο bot, έχουν πάρει plates. Το mid είναι απλά κλειστό. Το mid όμως για πόσο μπορεί να είναι κλειστό. Έχει το Ziggs. And they have the leads where they need it. Caps is 1,000 gold. Hey, we'll have another look at this. Yahoo tries to survive for a long time under this tower, but he just can't get through. Yeah, he really tried to find the trade key there on Labrov, but I really like Labrov jumping into the escape car here at the end. He's stacking the tower, taking. Εδώ ο Caps ωραίος, καταλαβαίνει ότι σκοτώνει και απλά φεύγει. Δεν θα πάω να σκοτώσω κι εγώ τον άλλον. Meanwhile, Caps is just tearing it up on Busio. Τις φορές Zin, ναι, αλλά είναι Kijana Yike. Kijana Yike είναι hot. Looking towards the shadow flame. Skewmon με 2 items πραγματικά δυνατός. Τους μπέιτανε όλους. Ήξερε ακριβώς τι έκανε. Δεν ξέρω αν τον Zinzao μου άρεσε εδώ παραπάνω. 4 μιλήσεις έχουμε. Ίδιο ξύλο θα τρώγε. It's a slow game though. You said it earlier, Medic. It's going to be a late soul point for both teams. Still one Drake to one Drake. Ο Bibi θέλει προσοχή. Αχ, τον έπιασε με το Shockwave. Γιατί αυτό το Shockwave φάνηκε το range του να είναι λίγο άδικο. Low play. Ο Yahoo σήμερα παίζει καλά. Σε αυτό είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας του. Ο καλύτερος σε αυτό πήρε Κάισα. Νομίζω ότι εκεί κάκαρε τον εαυτό του. Το Κάισα δεν είναι προβληματικό. Έλεπα πίσω από τον Caps. Φένταρ δεν έχει 2 items. Φλασάρει ξερά πάνω στο αντίπαλό του και μετά shutdown στην Kijana. Πάρετε αυτό το kill αν τον περνοκαλίστ. Θα ήταν έτοιμο item. Και βλέπετε τώρα η Kijana με 2 kills. Έχοντας κάνει πόσα λάθη είναι μπροστά στο gold. Χάσουν και tower. Κάτσε, objective shutdown. Πριν βλέπαμε game όπου η μία ομάδα ήταν πίσω 10.000 gold και δεν είχαν ανοίξει το objective shutdowns. Η διαφορά ήταν 3.000 γιατί έχει objective shutdown. Ούτε η Riot ξέρει. Το ορκίζομαι ούτε η Riot ξέρει. Εγώ πιστεύω ότι το objective shutdown είναι το χειρότερο σύστημα που έχει μπει στο League. Ο κόσμος επικεντρώνεται συνέχεια στα λάθη, στα λάθος πράγματα, αντί για να επικεντρωθεί στα σωστά. Το objective shutdown είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Φαντάσου τώρα επειδή είμαι μπροστά, να τιμωρούμε επειδή κάνουν ένα play. Α, το αντίπαλο εδώ πήρε tower, παιδιά. Μόλις πήρε 700 gold από το tower και 1000 από το objective shutdown. Είναι 1700 gold. Πρέπει να το αφαιρούν γιατί ο κόσμος είναι soft. Θα παραπονεθεί για τους μάγους στο bot και όχι για τα κακά συστήματα του παιχνιδιού. Αυτό λέω ότι ο κόσμος έχει τα μάτια του σε αυτό που μπορεί να δει το objective shutdown. Δεν το βλέπεις, ειδικά εσύ στο solo, δεν το νιώθεις. Οπότε το πρόβλημά σου με αυτό είναι. Για το objective shutdown είναι too much. Είναι too much και είναι πολύ εύκολο να τα πάρεις. Ένα κανονικό shutdown για έναν παίκτη που είναι 10-0 δεν είναι κακό. Ένα shutdown για ένα tower το οποίο είναι στο bot και έχει 1000 HP και πέφτει με 3 φάπες είναι κακό.
Πάμε μπροστά πάντως στην G2. Ο Caps θα κλείσει το δεύτερο item που αντικολόγει ο Handsome για να πάρει το Shadow Flame. Αλλά ματσάρονται σε spikes. Το μόνο lane που δεν ματσάρουν σε πάνε να κάνουν ακριβώς το ίδιο πλέον. Λέω ότι πάνε να κάνουν το ίδιο πλέον. Caps doing enough damage to Kana there that he can't really stand up. Fantastic spacing by Caps. Kana can't Caps έχει πάρει χαμπάρι. Είναι το μόνο lane που δεν ματσάρουν spikes είναι το top. Σε όλα τα άλλα είναι εκεί. Now G2 is gonna shift all their attention towards the top side. Caps is very comfortable here on the side lane. He's pushing at bot with a TP. You're gonna see Labrov here try to walk deep, hover around Broken Blade, make sure he can push out that top wave and plant all those wards deep in the KC jungle. It feels like a tricky one again. Mountain Soul δεν με τρελαίνει τόσο σε αυτό το παιχνίδι. Οποιοδήποτε άλλο θα μου άρεσε πολύ παραπάνω, αλλά εντάξει, δεν θα πω και όχι στα έξω. Προσπαθούν τώρα να τη στήσουν στον Yahoo. Δάνε πάνω του, ουλτάρουνε με Σεν, μέσω καλύτερα να πάρει το kill, μπορεί να πάρει ένα πίσω και μετά όλα Labrov. Δεν θα τον τάρει. Τουλάχιστον δεν ήταν να τον τάρει. Αλήθεια ήταν έτοιμος. Πήδηξε πάνω στο Shockwave, πήγε να πάρει το kill και αυτό δεν είναι κακό για την KC. Η ομάδα που είναι πίσω. Φαρμάρει ένα kill και μετά μαζεύει και το wave. I think the Void Seeker hit him there at the end and just burst all those plasma stacks. Broken Blade jousting forward. The air trap doesn't hit the man with an anchor, unfortunately. So can't go for any more. I think part of it is as well that Caps has gone for damage. Ο Labrov στο Gold είναι πολύ μπροστά και το μεταφράζει σε HP αντικείμενο. Να δούμε αν θα καταφέρει να τανκάρει όντως μέσα στα fights. Ο Καλίστη είδατε πως έσκασε. Ενώ ήταν πάνω στον δρόμο, έσκασε και το animation φόρτιζε πάνω στο ulti και έφυγε κατευθείαν το W. Έστω για τον εθνικό μου jungler, για ποιον? Τον Skewmont. Πλάκα, μα λέγεις ο Pallet, αυτή θα είναι η αντίπαλη του. Ο Yike θα είναι από τη Σουηδία, ο Skewmont θα είναι από τη Γαλλία. Αυτή θα είναι η αντίπαλη του. Γι' αυτό, πρέπει να τους κάνουμε ψυχολογικό πόλεμο, σαν Έλληνες. Ο Καλίστη πηγαίνει back. Ο Καλίστη πηγαίνει back, γιατί κάνει TP, αλλά πέφτει ο Baron. Ο Labrov είναι low, αλλά τώρα δεν ξέρω πώς παίρνει μέσα στο pit. Ο Yike είναι κοντά, αλλά η είσοδος του είναι κλειστή. Τον πιάρουνε πριν μπει, μπαίνει μέσα παιδιά, αλλά το smite είναι κακό, ευτυχώς. Ευτυχώς smiteάρει νωρίς, αλλά μετά το fight δεν ξέρω πώς μπορεί να πάει. Καλό soccer από το Yahoo. Ο πούστης ο Yahoo γιατί σμερφάρει σήμερα. Γιατί παίζει σαν δαίμονας πραγματικός Κορεάτης. Έκανε shockwave, την αφήρει στον αέρα ενώ ερχότανε. Και όλο αυτό το play βασίστηκε στο ότι δεν μπορεί να κάνει smite ο Yike. Καλά το έπαιξαν, νομίζω ότι ο Yike θα πέθαινε έτσι κι αλλιώς. Δεν τον άφησαν να μπει μέσα να κάνει smite. Σε καλό σημείο. Γιατί όταν μπήκε και smite επειδή πέθαινε. Σταμάτησαν. Αλλά το gold δεν είναι τόσο με το πλευρό των G2. Έχασαν παραπάνω από ό,τι πήρανε. Και ο Yahoo στο 2-3 έκανε παιχνίδι. Να δούμε τον damage τους βέβαια. 3 items η Orianna δεν έχει 3 items, έχει σε λίγο καλύστε με το Nastors να κλείνει. Και ο Renekton γίνεται tanky με το Sterax. Να δούμε τι μπορεί να αποσφέρει από physical damage και αυτός. Έγινε και το Game 2 Derby, Έγινε και το Game 2 Derby. Είναι πάρα πολύ καλά. Εδώ ο Yike πετάει και το ult του, νομίζω δεν πετυχαίνει τίποτα. Εδώ βλέπετε μπαίνει. Σταματάνε όλοι. Πρέπει να σμαϊτάρει και μετά πεθαίνει. Ενώ εδώ δείτε ο Shockwave. Εδώ. Insane. Τράβηξε τον Skewmont μακριά από τον Καλίστη. Αν είναι να παίζει έτσι, αν το παλικάρι βελτιωθεί πάλι και όσο πάει γίνεται καλύτερος, μπορεί να είναι κανονικός Κορεάτης. Πάρω πίσω αυτά που είχα πει. Ήταν ο αδύναμος κρίκος. Εδώ θα πάρουμε Tower G2. Πρέπει να προσθέσουν λίγο gold. Έχουμε και το ultimate του Sen στο top για το 2v1 στα καρισμένο cleaver. Μπορεί να κάνει damage ο Broken Blade. Μπαίνει μέσα, φωνάζει, αλλά είναι μικρό το ulti! Είναι πάρα πολύ μικρό. Καλύστε πάνω. Παιδιά, εδώ καλύστε μπορεί να κάνει πάρα πολύ damage. Ο Sen βοηθάει όσο παραπάνω μπορεί. Ο Broken Blade πέφτει κάτω από το άλογο και μετά τρέχουν όλοι μαζί. Βόμβα. Δεν σκοτώνει τίποτα. Ο Καλύστε μπαίνει στο backline. Το κυνηγάνε 4. Δεν ξέρω τι κάνει. Πεθαίνει στο τέλος. Μπράβο, Καλύς! Πού πήγε? Πού πήγε? Ποιος νομίζει ότι είναι?
Κάτι είδε. Κάτι είδε, φίλε. Πες να δείτε Γάλλους φανς να είναι μαζί του. Δεν ξέρω ποιο ήταν το play. Δεν ξέρω ποιο ήταν το play. Αν και η Γιάννα ήταν από πίσω θα έλεγα οκ. Εδώ το μικρό ulti με άγχωσε, γιατί εδώ καλείστε βλέπετε ότι μπαίνει. Και ευτυχώς του μπλοκάρει τα auto-attack στο W του Sen. Εδώ σε ποιον κάνει ulti, για να δούμε. Σε κανέναν, δεν. Δηλαδή ήταν ένα πολύ play αν σκότωσε τον BB. Καθόλου understandable. Να δω και πόσο damage έκανε η βόμβα. Γιατί αυτή η βόμβα είναι 3 items Ziggs φορτωμένη. Το επόμενο fight ήταν πανέμορφο. Ανάλογα αν ο Yahoo έχει και το Shadow Flame. Ο Caps έχει 2,5 items. Caps είναι μπροστά στο gold, έχει λιγότερα items. Ω, είναι το πολύ φθηνό το Phages. Πάμε φθηνό το Phages. The fact that Clegg got massively ahead and then they tried to kill him on repeat. Yeah. Wow. I mean, he has a very big HP bar, so it can be a little bit menacing. It's a tall task to kill the Clegg, you know. That is true. Αλλά πάλι πιστεύω ότι ο Caps δεν είναι μακριά. Δεν μπορώ να δω και τα κόμματα. Η Μπράουτ και να ήταν είχε ομάδα και θα μπορούσαν να μπουν πάνω του να παίξει ulti αμυντικά, να καητάρει το fight, να βοηθήσουν οι συμπαίκτες του. Πήγε μέσα ευθεία, είδε το όνειρο. Αν το έβγαζε θα ήταν highlight. Και αν σκότωνε τον Μπίμπι και μετά καητάρε 4 θα ήταν highlight. Θα έμπαινε αυτό βιογραφικό. Για τώρα το βιογραφικό μένει κενό. Kano and Broken Blade slightly in BB's favor. 80 carries, bot laners are equal, and supports are pretty much equal, although Busio is about half an item. Το goal του Caps δεν καταλαβαίνω, έχει το XP. Caps πρέπει να έχει ζώνια στη βάση. Πρέπει. Για 800 πάνω έχει. Εμένα γιατί μου έκλεισαν ρε φίλε το Ασίνι και δεν μπορώ να δω. Αχ, για να ρωτάω τους viewers! Για να ρωτάω τους viewers. Τον έχουμε σε όλους σε 3. Baron σε 1-20. Ο Skewmon ρεβαίνει πάνω. Κοίτα, ήταν λίγο μόνος του εδώ και οι άλλοι του την είχαν στήσει, αλλά έφυγαν. Βέβαια είναι δυνατός, είναι level 16, έχει βγάλει το death stance. All of G2 can TP to his dogs and Shen can ult on him. Exactly. Currently no TP available for Caps and Hansama, but they will be up soon. Yahoo is missing his too. And we'll have to see how G2 decide to pressure towards this blue side jungle to get vision. At the moment, everyone's on the bottom side. With Baron up in 45 seconds, I think they έχουν μαζευτεί πολλοί παίκτες κάτω με τον Δράκο να βγαίνει σε 2,5. Λαμπρόν! Σπέιταρε. Έκανε το bait, παιδιά, και έζησε. Και τώρα μπαίνει μέσα ο Broken Blade από το backline. Ορμάνε πάνω στον Yahoo που μπορεί να κάνει τίμιο double shock. Έβαλε μετά ο Broken Blade μπορεί να πάρει το kill και ο Caps κάνει το δικό του ζώνιας. Μπορεί πάλι για επίθεση. Ο Κάνα χιλάρει πάρα πολύ και ταγκάρει 2 άτομα ταυτόχρονα. Προσπαθεί να πάρει κάποιο kill όμως δεν έχει τις δυνάμεις να το κάνει αυτό. Και πεθαίνει από τον Skewmon. Ο Λαμπρόφ γνώριζε ότι δεν μπορεί να πέσει κάτω εκεί. Τους μπεϊτάρει, σκοτώνουνε. Ελπίζω να γνώριζε, έτσι. Και οι G2 ξαναπαίρνουν ένα καλό lead στο παιχνίδι. Και ξαναπάει διαφορά στις 5.000. Ο Baron βγαίνει τώρα. Και βλέπουμε ότι μπήκανε πάνω με τα πάντα. Και του κάρφασαν εδώ και το ulti της Κιγιάννα και το ulti από τον Nautilus. Και αυτός μετά απλά φεύγει. Έχοντας πάρει όλα τα σημαντικά κουμπιά. Και αν θέλει μπορεί πάλι να γυρίσει με ulti. Εδώ είναι από το gold που είχε πάνω του ο Sen. Βγάζει value. Many tears. And it just before the Baron as well, which means G2 will get their second of the game. They have 90 seconds before the soul. And they have all of that time to push in. Πώς είναι διαφορά 5-600. Ο Ziggs πάει για καπέλο. Ο Kled έχει το ωραίο item που του δίνει damage ανάλογα με το HP και το πόσο low είναι. Αλλά το πρόβλημα είναι πάλι ότι δεν έχει καλά items στο Remake. Έκτον είναι πολύ προβληματικό σε αυτό το παιχνίδι και ο Kled βγάζει value πάνω του. Και ότι ο Καλίστη δεν έχει το τέταρτο item. Και ο Καλίστη είναι με αυτό το Needless Large Rod. Βλέπετε ότι προσπαθούν να συσσωρεύσουν gold πάνω στην Kai'Sa. Να καταφέρει να πάρει και αυτή κάποιο item πριν το fight. Ενώ οι G2 το μόνο που θέλουν είναι να βγάλει καπέλο Ziggs. Αν μπορούν να δώσουν λίγο gold στον Ziggs στο επόμενο λεπτό και να βγάλει καπέλο είναι τέλεια. Ρε Γιάικ! Τι έπαιξαν μπρο!
Έπαιξαν Κάισα Οριάννα κόμπο. Ο Γιάικ δεν έχει ulti. Ο Γιάικ έκανε πριν ulti στο Λαμπρόφ. Γιάικ, κάτσε κάτω. Ευτυχώς υπάρχει κάποιος να φέρνει τις ισορροπίες. Ήταν πανέμορφο play αυτό. Κάισα Οριάννα κόμπο. Να κάτι που δεν έχουμε δει. Αλλά ο Σκιούμοντ εδώ παίζει με μπάλες, έτσι. Ο Σκιούμοντ παίζει με πραγματικές μπάλες, το απολαμβάνω. Αυτό ήθελα, παιδιά. Ήθελα να δω τον Σκιούμοντ με ένα από τα μη βασικά του picks να κάνει παιχνίδι. Θα το κάνει versus KC που είναι ο καλύτερος ανταγωνισμός που έχει στην Ευρώπη. Οπότε με γεμίζει παραπάνω ελπίδες να κέρδιζε μια GX. Η Οριάννα πούσαρε το, πήρε μερικά plates, έχει gold, θα γυρίσει πίσω. Είναι πολύ πιο δύσκολο το timing εδώ, γιατί η Kai'Sa ult είναι πολύ πιο γρήγορα από την Occulti. Mountain Soul. Το χειρότερο soul στο παιχνίδι για αυτό το game. Και αυτό σημαίνει πως σε 6 λεπτά από τώρα θα έχουμε Elder, παιδιά, θα έχουμε Elder. Πάντως έχεις 2.000 μπροστά τον Kled, 2.000 μπροστά τον Αφήρη, 2.000 μπροστά τον Sen. Ο Sen πάει 3 items και ο Sen είναι από αυτούς που είναι ευχαριστημένοι με το soul, γιατί χτίζει resistances τουλάχιστον. Ο Kled δεν έχει resistances. Ο Kled το μόνο που έχει χτίσει είναι HP. Μέσα καπέλα. Να είναι δικό τους. Damage έχουν για τον Kled. Το θέμα είναι ότι το μοιράζουν λάθος. Η Κιγιάννα έχει αστοχήσει 3 ult νομίζω. Ή όχι ψέματα. Στα 3 τελευταία fights έχει πιάσει μία φορά τον Λαμπρόφ. Τίποτα άλλο. Εδώ θα ήθελα να δω τον Broken Blade να χτίζει λίγο Magic Resist παραπάνω, που θα μπουσταριστεί και με το Soul και τους δράκους. Kled που σάρει bot και ο Kled με την Οριάννα δεν έχει θέμα στο 1v1. Nice. Αυτό εννοώ ότι μοιράζουν τα cooldowns στους λάθος πάλι. Ο Shockwave δεν πετυχαίνει τίποτα. Και ενώ προσπαθούν να παίξουν κάποιο ψευτοfight, τα μας δεν κάνουν. Ο Shockwave για αυτούς είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό cooldown. Ο Broken Blade απλά παίρνει και τώρα κινδυνεύει. Τον μπλοκάρει και ο Καλίστα μέσα ο Λαμπρόφ για να βοηθήσει. Το άλογο δεν θα πέσει καν. Θα μείνουμε πάνω στο άλογο. Βέβαια, φλανκάρουν τον Σκιούμοντ που είναι tanky λόγω του Death Stance και δεν μπορούν να τον πιάσουν να τον σκοτώσουν. Τους πιέζουν όμως πίσω. Το Inhibitor στο bot θα μείνει όρθιο, το top χάνεται, αλλά χάνουν την ευκαιρία για triple Inhibitor. Με τον Baron να είναι σε 2 λεπτά και τον Elder σε 4. Παιδιά, σας υποσχέθηκα Ντερμπι. Και σήμερα αυτό τουλάχιστον είναι καλό Ντερμπι, δεν είναι σαν το προηγούμενο που είδαμε. Όπου πήγε 3 games και ο Θεός μαζί μας. Feels like this game is going to come to a close soon. Baron spawning in 2 minutes. It still feels like it could go either way. Like G2, if you look at the scoreboard, should win. Like 6,000 gold ahead, Mountain Soul. They can set up around this next Baron. 2 inhibitors down. G2 should win this. But there are these moments from KC. I mean, it's just to see such a powerful tool, and to draft without any regards to it could be detrimental. We saw MCoy do a similar thing with Neferi jungle. Για ο Κάνα δεν είναι μόνος του όπως νομίζουν. Έχει πάρα πολύ backup εδώ, αυτό ακριβώς. Ο Καλίστε σκάει από τους ουρανούς. Δεν έχει penetration, Δεν έχει penetration. Δεν του παίρνει το άλογο. Είναι πάρα πολύ το HP. Ο Kled πόσο HP έχει τώρα? Συνολικά έχει 5.000. Λαμπρόφ! Ωραίο τον τάκι. Παίρνει πάνω στον Γιάικ. Αυτός προλαβαίνει να δώσει καλόρο. Έχουν πιάσει τον Λαμπρόφ και ο Κάνα θέλει να πάρει το kill, αλλά ο Λαμπρόφ χιλάρει πάρα πολύ όμορφα. Μπορεί να κάνει το τόν και μετά θα ζήσει. Ο Μπούσιο πιάνεται, έχουμε έρθει από παντού. Σάταν Τζάμπο μπαίνουν μέσα οι G2, μπορούν να πιάσουν τον Γιάικ και να πάρουν το kill. Και πόσες φορές, μα πόσες φορές πρέπει να πας πάνω στον Λαμπρόφ και να σε κάνει outplay σε αυτό το παιχνίδι? Είναι η τρίτη φορά όπου απλά ορμάς πάνω στον Σεν, ο Σεν σε μπεϊτάρει και απλά χάνεις. Πιστεύεις ότι μετά από ένα σημείο μπορεί να μάθαιναν οι KC, αλλά όχι σήμερα και μετά από μέσα η G2, ο Broken Blade φανταστικός με τον Kled. Θα δούμε το Game 3! Nice!
Πολύ ωραίοι, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίοι σε αυτό το παιχνίδι. Μπαίνεις μέσα με τον Ούλαφ. Έχεις πάνω και τους καταστρέφεις. Master Yi είπε ο άλλος, έτσι. Το λέει, Νίρο, γιόλο ρε φίλε, θα το φλιπάρω, μπορεί να το πετύχω. Master Yi. Υπήρχε ένα game πρόσφατα που μου άρεσε ο Master Yi. I'm really feeling Sion from G2. Oh, Triangle vein bands with a Taric there as well. You're going to have an impenetrable front line. Yeah, Sion definitely is a good shout. Seems quite likely. Ο Kong είναι το πιο meta pick που έχει. Ρε φίλε, και ο Malphite εδώ, δηλαδή εδώ αν το draft που σηκώνει Malphite, γίνεται. Αλλά μπορεί και Olaf, μπορεί και Olaf. Και Nasus μπορεί, αν θέλει. Δεν είναι τόσο πρόβλημα, γιατί με τα comps, με τα picks που βλέπω, όταν βλέπω Caitlyn, Cassiopeia, Camille, η Camille με πονάει λίγο στην αρχή, αλλά δεν έχω θέμα. Έχεις πολλά picks να παίξεις εδώ. Το Olaf είναι... Όπου και να είναι, ο Olaf στο draft είναι perfect. Με τα picks που βλέπω είναι perfect. Πρέπει να πάρεις κάτι blind top. Ανίβια. Γκράγκας. Δεν ξέρω. Φλεξάρουνε και τα δύο. Παιδιά, εδώ πέρα παίζουμε παιχνίδι, ρε. Είναι Taric top, Galio support. Πάρ' το. Όλα βγαίνει από το ulti Camille, όχι. Αλλά αν σου πω ότι δεν είμαι σίγουρος πως δουλεύει αν έχει κάνει ulti, Olaf και μετά φάει ulti. Αν πάρουνε Johnny. Αν πάρουνε Johnny, είναι οκ. Δεν έχω θέμα. Δηλαδή η μία Νίβια. Απλά παίξω με Electric Top. Και τον ματσάρω. Παιδιά, και πήρε και Γιόνε πάνω σε όλα. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι εξώδια. Φτιάχνεις χυμό και μετά στη γρανιτομηχανή. Ρε, είσαι πρεζωμένος. Παιδιά, είναι και βράδυ, μπορείτε να ανοίξετε τα παράθυρα, να μπει λίγο αέρας μέσα στο σπίτι. Δεν είμαι μόνο εγώ, παιδιά, και η κοπέλα σου το ήξερες πριν, παραπονιόταν. Ναι, μου τα έλεγε ότι δεν ανοίγεις παράθυρα. Βρωμάει το σπίτι σου, σε παρακαλώ, ανοίξεις παράθυρο, να μπει λίγο αέρας, να δούμε το game χαλαρά, καλοκαιρινά. Μην ρωτήσεις που ξέρω. Αυτά είναι λεπτομέρειες της δουλειάς. Οπότε για τώρα. Άμα δούμε τι θα γίνει στο παιχνίδι, πάρα πολλά predictions. Ούσαν χωρίς Enchanter γιατί πικαρίστηκε. Σαν να σκέψω αυτό που είπες και δεν στο support του. Θέλω να το σκεφτείς. Μπούσιο μπαίνει μέσα, αλλά δεν βρίσκει το spell. Εδώ θέλουμε και άλλο stun. Αλλά εκτός από ότι ο Lucian δουλεύει και με CC, που σημαίνει πως το stun του Taric είναι ιδανικό, ο Taric είναι κυριολεκτικά το τέλειο Enchanter. Έχει μόνιμο heal. Μπορεί κάθε ένα δευτερόλεπτο να σε μπαφάρει με heal και αυτό σου μπαφάρει σε επόμενες φάπες. Είναι ο τέλειος Enchanter. Όπως ο Kiski είναι ο τέλειος viewer και κάνει συνδρομή για 17 μήνες στο Steam. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορούμε μέσα με το flash, να πάρουμε το kill και μετά ο Hansama Dasari. Έχουν πιάσει τον Καλής, παιδιά. Αυτό είναι πρακτισαρισμένο. Αυτό είναι δαιμονισμένο κόμπο στην προπόνηση. Και δεν υπάρχει άλλη οπτική να το δεις. Ήταν πανέμορφο. Flash το flash, dash από τον Hansama για να μην μπορεί να ξεφύγει ο αντίπαλος. Και λοκάρουν το first blood. Μπράβο, boys. Κατεβαίνει κάτω Γικ. Οπότε εδώ ο Μπούσιος λίγο θα τραβήξει σκανδάλι για να μπει μέσα. Ο Hansama Dasara μες στα minions. Πρέπει να φάσει. Άστον να πεθάνει. Άστον να πεθάνει, δεν πειράζει. Έκανε τον dash του. Ούτε δεν πάρουν, το πήραμε. Κάψε εδώ λίγο προσοχή. Μόλις πας κοντά θα φας ένα φτύσιμο. Κάνει πασίες.
Είναι δύσκολο matchup αυτό στην αρχή. Μετά γίνεται πανέμορφο matchup. Το έχουμε δει ότι όλοι οι mid laners, παιδιά, χάνουν αυτό το matchup. Level 3 gang. Τι τον λένε Hansama, τι τον λένε Forgiven. Το ίδιο πρόσωπο σε αυτό το game. Αυτό το Γιόνε που ήρθε στο top vs Anivia. Νιώθω ότι ο Κάνα έχει πολύ εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Να παίξει αυτό το μάτσα. Καρίτα G2, Κρίτσι, μακάρι να χάσεις όλους τους πόντους σου και να τσιλάρεις λίγο, εντάξει. Γιάκ το έφαγε το αξίνι. Το έφαγε και το επόμενο. Οπ, θα πάμε βόλτα μαζί του, λέει, πρέπει να κάνεις flash, βλέπω Γιάκ. Έτσι, μπράβο, κάνει flash μέσα στο tower. Αϊ, ωραίος εδώ ο Μπούσιο, παιδιά. Πρέπει να δώσω τα ένσημα στο Μπούσιο, γιατί εδώ διαβάζει τον τοίχο του Broken Blade και αντί για να πηδήξει κατευθείαν, περιμένει. Αλλά στον bot έχουμε και άλλο dive, όπου ο Lambrov θα ζήσει. Αλλά δείτε ποιον έφερα. Καλησπέρα. Θα το πάρει ο Hansama, γίνεται. Ρε Hans, ένα kill πρέπει να πάρεις, ρε. Θα ζήσει ευτυχώς. Θα ζήσει ευτυχώς το Hansama με τίλταρε. Το κλιπ για αύριο δεν το έχω στείλει ακόμα στην παραγωγή, αλλά θα το κανονίσω. Ο Μπούσιο εγκαταλείπει τον φίλο του για να πάει να βγάλει πλεονέκτημα στο top. Δεν ήταν κακό play όμως. Το bot ήταν ήδη μαγειρεμένο. Αυτό το Taric pick τους έπιασε στον ύπνο. Ο Taric στο προηγούμενο kill δεν πήρε assist. Πώς? Ο Lucian δεν πέτυχε την Caitlyn. Ναι, αφού το αυτός πήρε assist. Bro, Hansama, permaban. Permaban, δεν πέτυχε την Caitlyn. Λέω κι εγώ, τι γίνεται. Κάποιος να κάνει ban τον Hansama από το chat. Κάποιο mod. Thank you. Ποιον, τον Hansama, ρε γιατί ποιον. Το Lucian. Comes out, heals him up. Good build over Peacemaker out from Kalist. Busio in the vicinity. Skimon is back in Yike's jungle. He's just living here now. He put down a camp by the Grump. He's eating the frogs. Gobbling up those toads, man. Hansama taking a tower shot that he didn't. Το tower ήταν αχρίαστο, αλλά η Caitlyn φοβάται να περπατήσει κοντά στο lane για τώρα. Καταλαβαίνει πως όλα Αφρικάτο δεν θέλει να το ρισκάρει. Ευχαριστώ, boy. Κάναμε ban κι αυτόν. Ο Δράκος για την G2 είναι κάτι καλό τουλάχιστον. Θέλω να δω κι άλλο kill βέβαια στον bot. Θέλω να δω κι άλλο kill στον bot για να ξεκινήσει να σνομπολάρει παραπάνω λίγο η κατάσταση των G2. Be completely left alone, and it's also why you see Skewman walk into enemy bot side at every given moment that he can. Just to put pressure on. Αν δεν είναι ban, τον άλλο δεν μας μείνουν viewers. Hansama δεν βλέπει το stream έτσι κι αλλιώς. Το έβγαλε κύλο. Το mod μου κότεψε, το έβγαλε το permaban. Ο Caps το έχει ψηλό εξισορροπήσει το matchup. Το κρατάει σε μια καλή διαφορά, ενώ ο Skumond είναι αυτός που έχει βγει μπροστά. Στανάκι στον bot, αλλά ο Hansama δεν είναι κοντά για να δώσει και αυτός λίγο damage. Θα μπορούσε να κόψει recalls. Επενδύουμε πάρα πολύ στο bot lane. Ω, Μπούσιο γυρνάει! Ενώ είχε δει το όραμα. Έφευγε. Αϊ, Λόμπρο! Δεν το δέχομαι αυτό και να τον σκοτώσουμε δεν είναι worth. Πάρ' το. Ο Skewman τα άφησε kill, bro. Βλέπω ψέματα. Οκ, βλέπω ψέματα. Ο Skewman τα άφησε kill, αλλά εδώ δεν έπρεπε να γίνει ένα flash και να πάρουμε κατευθείαν το kill. Το ότι flasher ο Hansama και έκανε και exhaust δεν είναι το επιθυμητό σενάριο από το έργο το οποίο βλέπουμε.
Εδώ η παιδιά να ενημερώσω για τελευταία φορά σήμερα, αν δεν έχετε τσεκάρει το Opera GX, τώρα που δεν γίνεται κάτι στο game, ότι είναι ένα browser το οποίο αν κάνετε εγκατάσταση στο PC σας, βοηθάτε οικονομικά το stream, okay? Χωρίς να κάνετε τίποτα άλλο, βοηθάτε οικονομικά το stream, οπότε αν δεν το έχετε κάνει τελειώνει σε λίγες μέρες. Κατεβάστε το, κάντε το εγκατάσταση και βοηθάτε το stream αν σας αρέσει να βλέπετε leg, ρε φίλ, δεν ζητάω κάτι παραπάνω, ζητάω αυτή τη στήριξη από εσάς, ώστε να μπορούμε να βγάζουμε, όχι το κανόνι του Caps, αλλά απαραίτητα. Σας ευχαριστώ. Γιάκ θα πάρει και 3 Voids, οπότε όλο αυτό που κάναμε ήταν ότι έχασε Wave ο Kalist, πήρε kill ο Hansama, πέθανε ο Μπούσιο. Βγήκε αρκετά μπροστά ο Lucian, αλλά θυσιάσαμε top side, από εκεί που ήταν αρκετά μπροστά ο Skewmond. Even και χάσαμε και 3 Voids. Εντάξει, δεν είναι το χειρότερο που μπορούσε να γίνει. Μόνο κακό είναι ότι ο Κάνα δεν έχει μείνει πίσω. Αν κάνω install και reinstall μετράει, δεν έχω σίγουρη απάντηση γι' αυτό, αλλά η απάντηση είναι μπορεί. Είναι πιθανό. In the Casio into Galio matchup. Galio's much more trying to survive and absorb the pressure than be able to get too much push, especially when you're going tank first as Casio. Ρόκο, ναι, το κατεβάζει και μπορείς να το διαγράψεις μετά αν δεν θέλεις. Δεν χρειάζεται να το κρατήσεις, το διαγράφει, γιατί το κατεβάζεις παίρνει 1,5 λεπτό και μετά είμαι εγώ, ok, κάνε ό,τι θες εσύ από εκεί και πέρα. Βλέπεις, πήγε εδώ και ο Κάνα, κάνει γι' αυτός ό,τι θέλει. Μπαίνει μέσα, παίρνει τα αυγό, του δίνει μερικές φάπες, φεύγει μακριά από το range του tower για να μπορέσει να κάνει το Q λίγο πιο ελεύθερα. Δεν μπορεί παρόλα αυτά να σκοτώσει τον Broken, με το που βάζει τον τοίχο, αλλά μετά ο Κάνα. Έχει τα κάνει τον knock-up. Μπορεί να φύγει μακριά. Εδώ πέρα crash, αλλά ο Caps ακόμα δεν έχει ανοίξει τα χέρια. Το stun του Λαμπρόφ το κάνει flash, ο Yahoo και μετά ο Μπούσιο σφαίρε στην πλάτη. Το flash του το έχει ακόμα, δεν το κάνει. Εδώ ο Μπούσιο είναι από τις σπάνιες φορές όπου θα πεθάνει, αλλά θα κρατήσει το flash για να κάνει play. Πήρες 30 λεπτά από εμένα. 1 ευρώ παίρνω, όχι 30 λεπτά. Πάλι είναι λίγα. Δεν λέω τέτοια ώρα, αφού έχει lek, μάγες, έχει lek. Πού θα είμαι? Εγώ είμαι εκεί που είναι η δράση. If you don't have a strong landing phase. I mean, Busio's first win on the Camille was this weekend. Yeah. He can sometimes struggle on it. I will say he's got other ultimates and other champions. Έχει ακραίο ένα V9. Διον Γκάλι Όλαφ. Θα δυσκολευτεί. Οπ! Ζωστάρουν κατευθείαν. Και εδώ ο Caps έχει flash, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να ξεπηδεί, δεν μπορεί να προκάρει το face rush. Δεν έχει τρόπο να προκάρει εύκολα το face rush. Και γι' αυτό το πεθάνει. Ήταν το ε το οποίο έκαψε και το Καλίστε περίμενε σε πάρα πολύ καλό σημείο. Γιατί αξίζει το Opera vs Brave, έχει customizations. Αν θες το browser σου να είναι όμορφο, να βάζεις θέματα, να βάζεις ήχους, να έχεις... πώς το λένε... limiters για το CPU, GPU σου και τέτοια πράγματα, είναι ιδανικό. Brave δεν έχω χρησιμοποιήσει, απλά φαντάζομαι το Brave έχει καλύτερο adblock, κάτι τέτοιο. Δεν νιώθω άνετα σε αυτό το game. Ξαναλέω, δεν νιώθω άνετα λόγω του top. Δεν μου αρέσει ότι ο Κάνα είναι τόσο καλά. Ο Κάνα πρέπει να είναι πίσω στο gold. Εδώ κανονικά δεν τον σκοτώνουνε. Αλλά το κόβει το ulti ο Μπούσιο με το δικό του ρο. Βέβαια εδώ ο τείχος κόβει τον Κάνα, τον κάνει λίγο να φύγει μακριά. Καθαρίζει τα minions στο Broken Blade και εμείς τον bot. Ρε Λάμπρο με το flash! Μπρο, αυτοί οι δύο τα flash γιατί τα παίζουν έτσι. Την πρώτη φορά ήταν τέλειο. Μετά την πρώτη φορά δεν μπορώ να ξαναζήσω το ίδιο high. Πήγε να τον κάνει predict, αλλά εδώ ο Λάμπρος έπρεπε να καταλάβει ότι αν φλασάρει μακριά από το Στάνο Καλίστ, βγαίνει από το tower range και τον σκοτώνει ο Lucian. Οπότε και να φλάσαρε δεν είχαν θέμα. Ω, εντάξει, τουλάχιστον πήρανε... Yeah, that was very messy. Neither of the dives worked, but someone still dived, I guess. And Skewmond has a 400 gold lead now on the solo for the experimental hex plate complete. The dragon is still up, and it looks like KC are making a beeline for it. Let's see what happened to Yike here. He's trying to run down. Yike έφαγε βρωμόξο. Να δείτε εδώ, αν ο Καλίστε, αυτό που είναι ότι αν φλασάρει προς τα πάνω, δεν έχουν θέμα. Αλλά επειδή ο Λάμπρος φλασάρει προς τα πάνω,
Οκ, χάνει το άγκρο και ο Χαν Σάμα τρώει tower shot. Το flash and flash, η λογική του δεν είναι λάθος, αλλά σύμφωνα με τα δεδομένα που είχαμε από το play, δεν έπρεπε. Χαμότ. Charge! Και γι' αυτό Olaf στο draft ήταν broken, παιδιά. Και γι' αυτό εγώ είμαι ο μεγαλύτερος Olaf fan. Πιστεύω πως το Olaf είναι το πιο underrated pick του μέτρου, στο μην το έχουμε solo kill. Λίγο heal ακόμα! Δεν έφτασε το heal, παιδιά, στο τέλος θα πεθάνει. Ήτανε solo kill, αλλά πάτησε σε παγίδα και πεθαίνει κι αυτός. Το παίζουν αυτό. Αν ο Caps κάνει καλό τόν, το παίζουν αυτό. Το Blast Cone! Δεν πήραμε το Blast Cone, boys. Και μετά κάνουμε flash, δεν πετυχαίνουμε τον Yike. Μπορούν να πάρουν το kill, έχουν πιάσει και το Λάμπρο. Όλα πάνε λάθος! Όλα πάνε, τι ήταν αυτό! Χάσουμε. Άγγες θα χάσουμε. Με τρομάζει πάρα πολύ αυτό που γίνεται. Ο Σκιούμον το έπαιξε πάρα πολύ ωραία στην αρχή. Το dive που έκανε. Αλλά στην συνέχεια του play, το taunt, ναι μεν δεν πιάνει, αλλά δεν παίρνουμε το Blast Cone. Και επειδή το Blast Cone δεν το παίρνουμε και σκοτώνουν τον Caps και μετά πιάνουν και τον Λαμπρό. Teleport από την Ανίβια, θα πάρει το wave. Εδώ ο Hans δεν θα έπρεπε να έχει πεθάνει, γιατί το ξεκινάνε πάρα πολύ, δείτε το damage. Παγίδα. Να πω κάτι, ήταν perfect παγίδα, ήταν πάρα πολύ ωραία παγίδα. Την έβαλε πάνω στον βηματισμό του Hans, ώστε μετά να μην μπορεί να κάνει react. Εδώ κακό, δεν ήτανε. Okay. Εδώ αρχίζεις και τρέχεις προς τα πίσω. Εδώ έχεις ακόμα kill pressure. Αν απλά πάρει το Blast Cone είναι safe. Ends up securing 2 more kills for Casey. And then the Mega Blast Cone brings Yike into the midst of the action and above. Unfortunately for him, Tarek can't survive through this and he doesn't have the help. Μ' αρέσει το Tarek. By the way, είναι τυχαίο ότι ο Λαμπρόφ παίζει Tarek μετά τη φωτογραφία που έβγαλε με τον Forgiven. Παίζει ο Forgiven να του είπε «Ρε συ Λάμπρο, Tarek, γιατί δεν παίζουμε στο ίδιο. Και παίζουμε τα ίδια και τα ίδια, αυτά τα αργόστροφα τα picks, τα ζώα μου τα αργά. Γιατί δεν παίζουμε ένα Tarek έτσι ωραίο level 2 flash στην αρχή χιλίση. Να τους έχουμε κάτω από το tower. Και λίγο Λάμπρος λέει, μα λέει, έχεις δίκιο. Και παίρνει Tarek. Δύο διακοπές θα πας. Φίλε μου, διακοπές είναι κάθε μέρα της ζωής μου. Οπότε η απάντηση είναι όχι. Πάλι κάτι προσπαθεί να κάνει ο Χανσάμα εκεί. Πάρουν το tower που ο Κάνα είναι πάρα πολύ απειλητικός. Δείτε τι κάνει. Δείτε τι κάνει, παιδιά. Προσπαθεί να βαρέσει το tower για να πάρει λίγο παραπάνω damage εκεί, αλλά θα φάει πάρα πολλές φάπες. Επικίνδυνες. Αν κερδίσουν οι G2, ο Broken Blade θα έχει φαρμάρει άβρα. Ωρα. Μετά από το τι έκανε στην αρχή. Αν χάσουνε, είναι πολύ αρνητική άβρα. When Hansama was getting ahead, but a couple of players have got KC back into this. Even Steven, 70 minutes in, a Drake apiece. The only difference really, the fact that KC has... Tower, ο Yahoo είναι 600 πολύ μπροστά ακόμα. Αλλά ο Caps έχει φθηνότερο, έχει και αυτός φθηνό build. Ο Agony δεν μπορεί να πάει εύκολα Abyssal εδώ, γιατί δεν έχουν τόσο magic damage, αλλά θα ήταν μια καλή magic resist επιλογή το Abyssal, που το έχουμε δει και πρώτο item, πήγε έτσι και το magic resist. Θα θέλει το Mandate. Αν someone was getting head, τι έχασα, φίλε μου! Έγιναν πολλά πράγματα εδώ. Έγιναν πάρα πολλά πράγματα σε αυτό το Game 3.
Κάνα έχει Blade of the Ruined King, κινείται για να βγάλει και το Shield Bow. Είναι δυνατός ο Γιόνε, είναι δυνατός παιδιά. Έχει kill, assist, δεν έχει πεθάνει, έχει πάρει plates, έχει καταφέρει να βγάλει πάρα πολύ καλά plates για την ομάδα του. Το μόνο που θέλουν οι KC είναι αυτή η Caitlyn να μπει στο παιχνίδι. Αν δείτε λίγο τη διαφορά στο gold ανάμεσα στα AD carries, θα καταλάβετε πως ο Han Sama έχει ολοκληρώσει τις ίδιες μπότες και είναι πιο κοντά στο Infinity. Μπαίνει πάλι μέσα ο Κάνα, τον στανάρουν, αλλά γυρνάει πίσω. Snap back πίσω στο δικό του Ghost. Μπαίνει πάνω στον Olaf, αλλά του Λαμπρόφ. Και σταματάει οποιαδήποτε επιθετική κίνηση. Όμως τώρα ο Μπούσιο δεν έκαψε ulti. Έκαψε ignite. Κράτησε το ulti για κάποιο άλλο ενδεχόμενο play. Δείτε τι κάνει ο Κάνα. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί είναι πρόβλημα αυτός ο Γιόνε. Ups. Θα αρπάξει τον αντίπαλό του. Θα ξεκινήσει να βαράει τώρα ο Όλαφ πάνω στον Γιάκ. Είναι επικίνδυνο. Το exhaust είναι την τέλεια στιγμή. Το damage που έβγαλε εδώ αρκετό για να τον κάνουν να τρέξει πίσω. Να έχει ανοιχτό το Ragnarok. Δεν θες να το κάνεις ποτέ αυτό. Θες όταν έχεις το Ragnarok να πηγαίνεις μόνο μπροστά. Θα πάρουν tower στο bot, η διαφορά στο gold θα παραμείνει στο ίδιο. Είναι τίποτα. Βγάζει QSS ο Κάνα. Ολοκληρωμένο Quick Silver SAS. Βγάζει τα stuns, θα μπορεί να παίξει πιο εύκολα τα fights. Ο Τάρικ έχει βγάλει ολόκληρο Night's Vow. Έχει 2.360 stacks στο TR. Δύσκολο game. Πάρα πολύ δύσκολο game. Πιστεύω ότι ο Τάρικ θα κάνει τη διαφορά στα teamfights. Σε αυτό το μέτρο να κάνει τη διαφορά στα teamfights είναι σαν δώρο. Broken Blade πηγαίνει πάνω στον Κάνα. Πιάνεται, έχει ακόμα το αυγό. Ο Σκιούμον τρέχει για να σωθεί. Πετάει μερικές φάπες για να μην χάσει το ult. Γυρνάει για να παίξει επιθετικά. Και μετά τρέχει πάλι πίσω. Μπράβο, ρε Σκιούμον. Μπράβο, ρε Σκιούμον! Ήτανε το τέλειο Olaf play. Έπαιζε στα όρια ώστε να μην σε πιάσουν για να σε σκοτώσουν και να μην χάσει το ulti. Μπει μέσα τώρα ο Γιάχου, κάνει το stun πάνω στο Λάμπρο, τον έχουν κάνει λίγο στη αλλά μετά αυτό μπορεί να κάνει heals. Βαράει του Raptors ώστε να χιλάρει παραπάνω. Και με το exhaust του Han Sama πάνω στον Καλής μπορεί να πάρουν 2 kills. Και τώρα να τρέξουν mid, να πάρουμε και άλλα towers. Φανταστικό play εδώ. Ξεκινάει με τον Skewmont να παίζει όμορφα το fight, με τον Broken Blade να μην φοβάται και να παίζει το Blast Cone και στη συνέχεια να τους κλείνουν εκεί που θέλουνε. Τελικά το play είναι Baron, παιδιά, είμαστε στο 20-30. Πάμε ρε φίλε, να κάνουμε το γήπεδο της Γαλλίας βιβλιοθήκη, να είναι όλοι Ρόνος θα πέσει ο Μπούσιο. Μπούσιο, είσαι στη λάθος έδρα. Όταν δεν έχει flash ο Λαμπρόφ ή όταν δεν κάνει flash ο Λαμπρόφ θα πετυχαίνει πολύ ωραία τα stuns. Το Λάμπρος είναι level 10. Είναι 2 levels πάνω από τον αντίπαλό του. Αν είσαι fan της KC, σηκώνεις να απολαύσεις το τελευταίο λεωφορείο. Αυτή παίζει να χαίρονται κιόλας. Θα λένε μπράβο, good shit, good shit. Δείτε πώς το παίζει. Ήτανε σωστό, ήταν πολύ ωραίο play. Και πολύ ωραίο ανίβιο play. Γενικά όλοι παίξαν το fight. Ενώ ο Γιάχο εδώ προσπαθεί, βρίσκει στάνομορ πάνω στον Τάρικ. Όπου ο Τάρικ δεν πρέπει να έχει θέμα. Και εδώ είναι το ωραίο του Τάρικ. Κάθεται και βαράει τα Raptors για να πάρει heals και να μπαφάρει τον teammate του. Κάνει να μπει μέσα, αλλά πιο πολύ θέλει να διώξει την αντίπαλη ομάδα, πεθαίνει στο τέλος. Μπαίνει, αλλά ξεχνάει να γυρίσει ο τείχος, τον εμποδίσει πάρα πολύ. Για ο Λάμπρος, ακόμα και με 2 flash στον Κιάδα, πάλι έχει κάνει καλό παιχνίδι. Παίρνει πάνω στον Μπίμπι που δεν έχει αυγό. Ωραίο engage από τον Μπούσιο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό με το flash του κιόλας να πιάσει τον αντίπαλό του. Και ο Λάμπρος θα σώσει βέβαια τον Skewmont. Θα πάρει και το Scuttle. Αλλά ο Μπούσιο έκανε πάρα πολύ καλή επιθετική κίνηση. Τους προσφέρει ένα kill και ακόμα κυνήγει. Γιατί βλέπετε πως πιγκάρουν πίσω τους. Ο Γιόνε βγαίνει και μόλις βγει ο Γιόνε θα χρησιμοποιήσει τη μαγεία του teleport για να βρεθεί πάλι στο fight. Han Summer πάνω στο ward. Κάνουμε collapse εκεί. Γιατί εδώ ο Μπούσιο τι κάνει.
Ο Μπούσιο παραλίγο να λιποθυμήσει και στο τέλος λιποθυμάει όντως. Ο Λαμπρόφ με το ulti του καθυστερεί για να έρθει σιγά σιγά ο Caps και να προσγειωθεί κάτω με το ulti. Ο Λάμπρος πάλι δεν μπορεί να κάνει καλό flash για να πετύχει το stun, αλλά μετά προσφέρει χώρο στο Hans Sama για να φύγει μακριά. Βέβαια, με το support νεκρό, ο Hans Sama δεν νιώθει την ίδια αυτοπεποίθηση ώστε να περπατήσει μπροστά και να παίξει το fight. Πάρουν 2 kills. Για ο Λάμπρος με τα flash πέτυχε το πρώτο με high parade και από εκεί και πέρα τίποτα. Από εκεί και πέρα exhaust kill στο επόμενο εκεί. Double exhaust kill. Πάρουμε τον δράκο, κακό αυτό. But in the end, we're going to rewatch this. Broken Blade goes down. Busio, E, flash, E catches him on the angle. And now as they're running away, Olaf does not want to run away. Ζήσανε οι καλοί μας. G2 makes a run towards bot and takes the grab. It's these wards from earlier that really Το series είναι πάρα πολύ ωραίο. Το series αυτό υποσχέται και content και free content. Αλλά εδώ δείτε, αν πετύχουμε το stun εδώ, πετυχαίνει ο Γκάλιο τον knock-up, τον σηκώνουμε μετά, τον κάνουμε taunt, μπορεί να παίξει λίγο πιο εύκολα το fight και ο Hans Sama. Πειράζει, δεν πειράζει. Πρώτη φορά παίζουμε τα Arix στο stage, είναι τίμιο για πρώτη φορά στο stage. Θα με χάλαγε να πηγαίνει καλύτερα, καθόλου. Ο Caps έβαλε το item της νίκης. Ένα πάρα πολύ βοηθητικό αντικείμενο. Είναι έξτρα damage και στην υπόλοιπη ομάδα, ειδικά τώρα πιάσει ένα τόν, το Hans Sama με τα αντικείμενα που έχει. Θα τους πατήσει. Το μάζεμα που θα γίνει για την G2, γιατί πήραν τον Baron, δεν πήραν πολλά με τον Baron και μετά χάσαν τον Δράκο, που το πιο σημαντικό με το ότι χάσαν τον Δράκο είναι ότι καθυστέρησαν το πότε θα πάρουν Soul. Θα μπορούσαμε να λέμε σε 3,5 λεπτά από τώρα θα παλέψουν για το Soul. Δεν είναι ακριβώς αυτό. Ο Καλίστα έχει βγάλει 3 items, οπότε η Caitlyn του είναι στο 75% critical chance. Με αρκετό range, τίμιο damage, ειδικά αν πετύχει κόσμο που δεν έχει armor, θα τους πονέσει. Και βλέποντας armor, ναι, λείπει από πολλούς. Βάστε το item Mortal στον Yone. Έχεις ήδη 2 heal reduction. Δεν ξέρω αν θες να χάσεις damage. Egg up and available, but you don't want to lose it for no reason. Caps pushing out top. Αλλά ανάλογα πώς νιώθουν τα fights. Ακόμα και ο Yike μπορεί να πάει heal reduction που είναι πιο εύκολο να το περάσει σε όλους. Well, we couldn't tell at the time. He had a last whisper and a quick cloak, so it could be, you know, could be either way. In the end, he got his crit, he got his armor pen, he's happy. I guess there's not. Είναι δυνατόν, ο Hans Sama είναι 100% crit. Πρέπει να τον χρησιμοποιήσουν τώρα. Με καλή του τύχη βγαίνει ο Baron τώρα, δηλαδή πήραν τον πρώτο Baron πολύ νωρίς στο παιχνίδι. Ο Caps τώρα πρέπει να πάει ή Ζώνιας. Ακόμα πιστεύω λίγο στο Abyss, αλλά κοιτάξει, ξαναλέω, επειδή έχει αμύδια δεν αξίζει τόσο. Rocket Belt. Άλλοι παίζουν τα sides, προσπαθούν να κρατήσουν όσο παραπάνω πίεση γίνεται και ειδικά στο bot είναι σημαντικό για να μπορείς να πουσάρεις το wave ώστε οι άλλοι όταν πάνε Baron να έχουν να σκέφτονται ότι κάτι χάνουν κάπου. Κατεβαίνει όμως η Ανίβια που έχει teleport, θα εμφανιστεί στο bot. Άρη πόσο χιλάρις θέλω να δω. Αλλά εδώ πρέπει να πας να πάρεις όλο το vision στον Baron. Πρέπει. Για να τους φορσάρεις. Να πάνω σου. Τους δίνεις πολύ ελεύθερα τα waves εδώ. Π.χ. ότι ο Καλίστα μπορεί να κάνει αυτό το step up και να πάρει το wave. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ για το πώς παίζει G2. Θα ήθελα να τον βλέπω να ζορίζεται να τρώει damage. Να τρώει ένα calling στη μάπα μόλις. Εδώ που είναι ulti ρε. Έκανε flash ο Caps γι' αυτό και έχασε το μισό του HP.
Καλίστε ήταν γρήγορος. Ήταν γρήγορος εδώ. Θα πάρω να το σκάτλ στο bot. Σημαίνει ότι η προσοχή των δύο ομάδων κατεβαίνει κάτω στο δράκο. Ξέρω, θέλω να δω τον Lucian όταν ο άλλος πάει να πιάσει. Εδώ, να φάει Culling στη μάπα! Δηλαδή βλέπετε αυτό. Δεν πρέπει ρε φίλε. Αυτό, μπράβο! Δεν πρέπει να μπορεί να πατήσει στο wave. Πάρ' το να κάτω, Broken Blade. Είναι αυτό που κάνει εδώ και τόση ώρα. Ένα σεβία πάνω σε Lucian και πρέπει να τιμωρηθεί. Τιμωρείται, χάνει flash, πεθαίνει. Παίζεις 5v4 και το δράκο και μπορείς και τον Baron. Μπορείς να πάρεις και τα δύο μαζί. Πάρα πολύ ωραίο play. Απλά ο Yike να μην μπει μέσα στο pit, έτσι. Θα χάσουν το δράκο, θα δώσουν soul point. Που σημαίνει ότι οι G2 πρέπει να τελειώσουν το game με τον Baron. Αλλιώς μετά καθυστερεί πάρα πολύ. Πρέπει τα επόμενα 3 λεπτά του παιχνιδιού να είναι κομβικά, να αλλάξουν το state, πρέπει να πάει 8.000 gold διαφορά. Σε 3 λεπτά. Να τους κάνουν dive. Ο BB πάντως έπαιξε με μπάλες, παιδιά. Flash κατευθείαν μέσα. Το stun, τείχος. Πρώτα τείχος, ok, μπορούσε να κάνει react σε αυτό. Tower θα πέσει, συνεχίζουμε ευθεία. Ο Γιόνε χωρίς ulti τους κόβει σε ένα πολύ μεγάλο όπλο το οποίο έχουν για να κάνουν engage μέσα στα fights. Oh shit, έχουμε γκάλιο ulti. Έχουμε γκάλιο ulti. Έφυγε η σφαίρα όμως. Δεν μπορούν να κάνουν το top lane. Πάρα πολύ προσεκτικοί στο πώς μπορούν να παίξουν το fight. Παίρνουν πάνω στον Caps. Αυτός κάθεται στον Blast Cone. Ανοίγει το τον. Δεν πετυχαίνει πολλά. 2 άτομα, αλλά δεν μπορεί να ξεφύγει. Κακό. Πάρα πολύ κακό αυτό. Λαμπρόφ! Κάναμε το flash! Τους μπεϊτάραμε τόση ώρα ότι είμαστε άσχετοι με τα flash για να κάνουμε ένα τέτοιο flash εδώ πέρα και να πάρουμε το kill πάνω σε μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή. Όπου είχαν πάρει το αριθμητικό πλεονέκτημα οι KC. Αλλά τώρα βλέπετε ότι μπορούν να πάρουν το tower στο mid. Ακόμα του συμφέρει αυτό που γίνεται, ακόμα του συμφέρει. Σαν να μην έγιναν ποτέ τα προηγούμενα flash. Getting the play they need. Kana didn't have fate seed, but they still go for Skumon. He only has one way to run, and Caps ends up dying to try to save him. Caps tries to get in the way. Skumon manages to escape. This Hexagon ultimatum is what changes it. Because Caps gets to the blast cone, but if you pop it now, you're just going straight up. And there's no counter bit to it. But look at the stun by Labrov. Πρέπει να πω κάτι, σε γκάλε ο Caps είναι ακόμη νωρίς. Είναι ωραίο ότι ο Λάμπρος βγάζει πάντως διαφορετικά picks. Έτσι μπορείς να δείξεις ότι είσαι ο καλύτερος, ότι μπορείς να παίξεις τα πάντα. Το Olaf με αγχώνει, έχει το υπέροχο Randuins πάνω τώρα, δεν έχει Magic Resist. Και έχει πάρα πολύ καλό armor, έχει τα σωστά items, δεν έχει Magic Resist, η Cassiopeia τον φτύνει λίγο. Τώρα αυτοί εδώ τρολάρουνε. Κανονικά οι G2 πρέπει να πάνε να πάρουν inhibitor, που είναι δώρο να πάρουν inhibitor, γιατί τόση ώρα οι G2 έχουν πρόβλημα, δεν μπορούν να ανοίξουν τη βάση. Εσύ θα πάρεις τον Caps και αν τον σκοτώσεις, τι θα κερδίσεις? Οκ, τι θα κερδίσεις, αυτό θέλω να μάθω πάνω απ' όλα. Ω, μου έλεγα Caps, τι έπαιξες! Θα το πάρεις και το flash. Δείτε τι γίνεται στη βάση. Καταλαβαίνετε, τώρα οι άλλοι πήγαν κυνήγησαν, χάνουν πάρα πολύ χρόνο. Χάρη Σάμα πρέπει να παίξει καλές φάπες εδώ, πρέπει να πάρει το kill. Καλής είχε πιαστεί με το στάναρ για κάποιο λόγο, βαράμε ακόμα τους πύργους. Δεν θέλουμε να πάμε για τα kills. Τρέχει μέσα όλα, δεν μπορεί να σκοτώσει. Ο Γιάχος ζωντανός, κάνουμε το στάναρ. Μετά τελειώνουν τα minions. Το tower είναι ακόμα ζωντανό με μισό HP, δεν μπορούμε να το ρίξουμε. Μπορούσαν να το λήξουνε. Μπορούσαν να το λήξουνε, αλλά δεν σκότωσαν την Kate, δεν σκότωσαν την Casio και οι δύο μπορούν να ξεφύγουνε. Στάν από το Λάμπρο, δεν πετυχαίνει, αλλά μετά ο Χαν Σάμα μπορεί να κάνει kite μέσα στο ultimatum, να πάρει ένα kill. Πρέπει να το κάνα, δεν πετυχαίνει τον Όκαπ. Και μετά ο Γιάχο μόνος από την άλλη πλευρά τρώει το stun, μπορεί να κάνει ulti, αλλά όμως έχουμε χρόνο για να γυρίσουμε πάνω και να πάρουμε κι άλλο kill. Μέσα ο Γιάκο όμως δεν έχει τον Τορνέιντο. Ο Λαμπρόφ στανάρει. Όχι είναι η αλήθεια. Αλλά θα πετάνει και αυτός. Χάνσαμ έχει πάρει μόλις 2. Κάνει flash. Δέχεται τον Όκαπ. Τον έχουν σκοτώσει και μετά παγίδα κάτω από τα πόδια. Μπορεί να είναι κουάντρα. Ο Καλής θα καθαρίσει. Γαμώ το speed. Μπορεί να πάρει τα kills και μετά να πάρει gold. Ώστε να βγάλει κι άλλο αντικείμενο. Φάνηκε καλό για λίγο.
Φάνηκε καλό για λίγο ρε φίλε, αλλά δεν μπορούν να πάρουν τα kills στο τέλος. Δεν μπορούν να κλείσουν τα kills. Έπρεπε να έχουν λήξει. Παιδιά, αν δεν χάσουν εδώ, είναι τρέλα. Έπρεπε να έχουν λήξει. Ξεκινάει καλά, ο Μπούσιο πεθαίνει, ο Broken Blade καθυστερεί. Ο Χαν Σάμα εδώ το παίζει όμορφα, δεν το πετυχαίνει τίποτα άλλο. Μετά τρώει το ulti πάνω στον Dash, αυτό είναι λίγο unlucky. Και όσο έχουν καθυστερήσει οι άλλοι, τόσο έχει καθυστερήσει και ο Yahoo. Και μετά ο Hans δεν μπορεί να σκοτώσει, το αυγό θα πεθάνει. Χωρίς το λάμπρο, ο Χαν Σάμα χάνει πάρα πολύ damage. Δεν έλειξαν γιατί κατάφεραν να πάρουν τα kills. Δεν ήταν νομίζω όλοι στην ίδια σελίδα. Εκεί ο Broken Blade έστησε πάρα πολύ καλά το kill. Και τώρα τι κάνουμε? Και αν κάνουμε rundown mid, και κάνουμε rundown mid, και κάνουμε rundown mid, δεν θέλουμε καν minions. Είναι ένα tower, δεν θέλουμε καν minions. Έξω έχει χιόνι, αλλά ο Κάνα μπορεί να φύγει από αυτό. Τελικά δεν έχει rundown mid, παιδιά. Το wave καθαρίστηκε και μας καλύπτουν από κάθε πλευρά. Βλέπετε, Κασιόπη από τη μία, ο Γιώνα από την άλλη. Οι υπόλοιποι στο Δράκο. Λάμπρος θα φάει ένα headshot και δεν θα μείνει αρκετά καλά. Επικίνδυνα, αλλά μπορεί να χιλάρει και να δώσει σπίδες. Το Κάλινγκ ανοίγει πάνω στον Μπούσιο. Half HP. Ο Δράκος με low. Κουμόντο. Μπορεί να πάρει το smite. Αυτή είναι η ερώτηση. Γιατί ο Κάψ έχει μείνει ήδη 10 HP και μετά με άλλη μια φάπα μπορεί να πέσει κάτω. Ο Καλίστε πιάνεται. Ο Καλίστε πεθαίνει. Παίζουν 5v4. Ο ήρωας της Γαλλίας είναι νεκρός, αλλά μετά ο Yahoo πάει να γίνει ο επόμενος. Κλείνουν τον Όλαφ με στο ultimatum. Αυτό θα πεθάνει και δεν μπορούν να σκοτώσουν. Παιδιά, τι γίνεται? Για ποιο λόγο χάνουμε? Αφού σκοτώσουμε τον Καλίστ. Αφού σκοτώσαμε τον Καλίστ, πως όλοι πέφτουν κάτω. Λάμπρος δεν μπορεί να βοηθήσει και μετά ο Caps με 0 HP μπορεί να κάνει recall. Θα μας κερδίσουν και όλα στο τέλος. Ακόμα και χωρίς AD carry μπορούν να πάρουν το fight. Και καλύπτουν τα κενά. Θέλω replay. Παραγωγή θέλω replay, αλλά μπορεί να τελειώσει το game πριν πάρω replay. Πρέπει να το παίξω κάνα, παιδιά. Γιατί ο Καλίστε πέθανε, ο Yahoo έπαιζε γύρω-γύρω όλοι με τον Όλαφ. Οπότε ποιος σκότωσε τον Χάνσα Σάμα? Ο Κάψ δεν έπαιξε το fight, okay. Ο Καλίστε πεθαίνει. Πιάνουνε τον Hans. Ρε φίλε, και ο Hans δεν είναι στο ulti του Λάμπρου. Δεν είναι στο ulti του Λάμπρου, οπότε ναι, μπορεί να πέθανε ο Καλίστ. Αλλά ταυτόχρονα πεθαίνει και ο Χαν Σάμα. Και ο Κάψ είναι εκτός fight, οπότε παίζεις με λιγότερο κόσμο. Άλλοι παίζεις με λιγότερο κόσμο. Για λίγο δεν ήταν ο Χαν Σάμα στο ulti του Λάμπρου για να καθυστερήσουν κι άλλο. Ο Κάψ έχει φάγει 2 φάπες, παιδιά, εννοείται. Ο Καλίστ είναι full item κείμενα έτσι. Τώρα μιλάμε για full item scaling. 2 φάπες να το κάνει, το παίρνει 1000 HP. Για ναι, όσοι λέτε για τον build του Caps, read a book. Read a book. Caps, he's playing Peel, Broken Blade, he's playing Control, and Skewmon, his items, they don't really scale as well. You don't have the damage, you just run through Yehu or Kalist. It's all on Hansama. He needs to be the man that shuts down his onslaught. Ο Γκάλιο απλά πρέπει να βρει μια καλή γωνία για να κάνει ulti. Casey undefeated on their road trips. They have not lost a single Ulti τον σετάρει τους υπόλοιπους, γιατί οι υπόλοιποι κάνουν damage αυτό το fight, σε αυτό το game. Έτσι για τον Skewmon, είναι πάρα πολύ tanky. Είναι Ντερμπι, το Soul θα είναι πρόβλημα. Βλέπετε στο τέλος, είναι αυτό που είπα, ότι όταν πήραν τον Baron, έπρεπε να έχουν λήξει με τον Baron. Γιατί μετά παίζουν σε Soul, όπου δεν τους συμφέρει, γιατί έχουν 2 δράκους, αλλά έχουν 3. Χαν Σάμα όσο πιο full γίνεται, παιδιά, το GA του Χαν Σάμα είναι ψεύτικο cooldown. Δεν είναι εκεί που λέει. Rapid fire cannon. Caitlyn does so much damage and she's so hard to reach for the team comp of G2. You need a flank from Caps or something. Rapid fire cannon. Τι πούλησε? Τι πούλησε ο Hans? You need a pick. You need a crystallize. You need something to catch. Γιατί σκάλωσα τώρα. Ποιο ήταν το δεύτερο item που είχε? Το δεύτερο item του πούλησε, αλλά ποιο ήταν το δεύτερο item? Το Ναβόρι, ναι. Κάποιο λόγο κόλλησε το μυαλό μου. Πούλησε Ναβόρι για να πάρει rapid fire, για να δώσει την διπλή φάπα. Δεν με χαλάει σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού.
Γιατί ένα κόμπο του μπορεί να πάρει kill. Καλύστη είναι full items, δεν μπορεί να πάει πιο full. Εδώ ο Χαν Σάμα ήθελε αυτή τη διπλή φάπα. Broken blade on the Sanevia needs to create space for his carry. He needs to catch people off guard. Όσο absolute cinema αυτό το game. Kana will just snap back to it. His soul returns to his body. I think we can all take a deep breath right now, medic. There's 2 minutes. There's no air in this room, man. It's electric. Έχουμε Elder. Θα πάμε στον Elder. Για ο Λάμπρος έχει το καλό σου support build. Έχει 3 ολοκληρωμένα item. Ο Μπούσιο έχει 2, αλλά είναι damage. Βλέπω πως ο Μπούσιο μπορεί να δημιουργήσει αυτές τις δύσκολες στιγμές για τα carries της G2. Τους βάζει μέσα στο ultimatum πριν το χρησιμοποιήσει αμυντικά. Το έκανε πάνω στον Όλαφ, ώστε ο Όλαφ να μην μπορεί να κυνηγήσει την Κάσιο μέχρι το τέλος. Ενώ ο Λάμπρος πρέπει να παίξει καλή ulti. Δεν έχουμε δει ακόμα καλή ulti Tarik να βοηθάει τον Hans. Είναι και δυο. Ο Κάνα είναι και αυτός fed. Περνάει ένα QSS στον Broken Blade. Έχει Guardian Angel. Έχει βγάλει Blade of the Ruin King, LDR, μπόλικο damage. Εδώ παίρνει πάνω στον Μπούσιο. Ο δημιουργός Μπούσιο παραλίγο να πεθάνει. Να πεθάνει 1 λεπτό πριν τον Elder. He needs to play aggressively, proactively. Θέλουμε το καλό έψιλον stun, θέλουμε το καλό έψιλον stun. Θέλουμε το καλό ulti από τον Γκάλιο για να πέσει κάτω και να πιάσει τους πάντες. The problem for KC at the moment is bot is pushed in and mid is getting pushed in by Caps, so they don't have an easy avenue actually towards the Drake. There is a singular ward behind that dragon pit for KC, so they could TP someone. Έχουν πάρει τον έλεγχο 40 δεύτερα πριν το objective. Τα waves είναι καλά για αυτούς. Βλέπω ότι η Ανίβια καθαρίζει bot. Το επόμενο wave στο mid θα εξαφανιστεί. Χανσάμα, ωραίο trade. Θέλει προσοχή, παιδιά, ο Καλίστη έχει πάρα πολύ range τώρα. Πάρα πολύ range. Έχουνε mid με ένα cannon. Θα πάνε να λήξουνε με ένα cannon. Πάνε να λήξουνε με ένα cannon. Όχι! Πάνε να λήξουνε με ένα cannon. Είναι απίστευτο, παιδιά. Έχει 1 HP. 1 HP και του σταματάει ο... Απίστευτο. Ένα minion γάμισε όλο το game τώρα. QSS. Δεν τον κόβει, παιδιά. Ο Caps πρέπει να κάνει ζώνιας. Ο Caps είναι πάλι εκτός fight. Ο Μπούσιο μπει μέσα πάνω στο πουλί. Δεν μπορεί να το κάνει να βγει ένα. Αλλά δεν είναι μόνος του. Έχει ολόκληρη παρέα εκεί πίσω. Και ο Broken χρησιμοποιεί και αυτό στο ζώνιας. Δείτε από την άλλη πλευρά ο Καλίστε πιάστηκε. Ο Καλίστε μπορεί να πέσει κάτω και να χάσει το GA. Μπει μέσα ο Hans Sama μπορεί να δώσει 2 φάπες. Ποιο GA, μαλάκα, δεν έχει GA, πέθανε. Είναι Ανίβια στο τέλος νεκρή. Αλλά μετά παίρνουν και μαζί τον Καλίστ. Πιάνε το Hans Sama, θα πετάνε και αυτός, αλλά έχει GA όντως. Και όλα είναι unleashed. Μπορεί να παίξει το fight και να πάρει το kill. Μπορεί να πάλι Γκάλιο στον αέρα και μετά σηκώνει 2 άτομα και να πάρουν και αυτούς. Ο Yike θα πέσει κάτω. Όχι, μπορεί να πάρει το kill. Και Όλαφ μου ακόμα είναι unleashed. Να πάρει και αυτόν, αλλά δεν μπορεί στο τέλος. Θα του πάρει μόνο το GA. Και πια ο Yike κράτησε τον Guardian Angel. Ο Yike κράτησε το GA. Ό,τι και να γίνει χάνουν έτσι του. Ό,τι και να γίνει χάνουν. Λήξουν, δεν λήξουν, θα χάσουν Elder. Ό,τι και να γίνει θα χάσουν Elder. Έλα μαλάκα, γαμώ το Όλαφ εκεί πέρα ήθελε να πάρει kill για να χιλάρει με τον Death Stance, αλλά και οι δύο που βαρούσε είχαν GA. Και οι δύο που βαρούσε είχαν GA. Πρέπει να καταλάβετε ότι ένα cannon που έζησε γάμισε όλο το παιχνίδι. Και γάμισε όλο το παιχνίδι ένα cannon που έζησε. By the way, ξαναλέω, όσοι δεν έχετε ιδέα από builds, καλό θα είναι να μην σχολιάζετε, είναι αχρίαστο. Οκ, μερικές φορές το καλύτερο πράγμα που μπορείς να πεις είναι να μην πεις τίποτα. Επόμενη γραμμή, πάμε στο game. Τον έφερε πίσω. Τον έφερε πίσω και ο Κάνα μπορεί και αυτός να φύγει πίσω. Παιδιά, ο Κάνα είναι ακόμα προδύναμος. Δεν έλεξαν πριν. Ο Elder σε πόσο τελειώνει? Έχει ακόμα ένα 50, έχει πάρα πολύ ώρα μπροστά του. Ρατατά! Ποιος είσαι ρε μαλάκα και έχεις άποψη για το build? Ενώ όλοι οι pros ξέρουν ότι αυτό το item είναι broken και όποιος είναι άνθρωπος στο game ξέρει ότι αυτό το item είναι broken στο pick. Πες μου ποιος!
που θα πεις για αυτό το item. Παίζει να μην ξέρεις καν τι κάνει αυτό το item. Παίζει να μην ξέρεις καν τι κάνει. In Paris, you can hear the songs resounding amongst the KC fans. They feel this is pretty much done for. They're dotting the I's and crossing the T's, but G2 are still holding on to that sliver of hope. That oh so precious thing that somehow they can find a fight to turn this around. The Elder halfway expired. The Baron remains for 2 minutes. The waves will crash in synergy from KC. Πρέπει να τελειώσει ο Elder. Με Elder δεν κερδίζουν fight ποτέ. Όσο είναι ο Elder up, δεν κερδίζουν fight ποτέ. Αλλά επειδή έχουν και Baron, τα waves είναι too tanky για να τα καθαρίσεις στα fast damage. Οπότε όσο τρως damage, προκάρουν τον Elder, απειλούν για να πάρουν one shot κάποιον. Δεν μπορούνε. Δεν βλέπω πως μπορούνε, παιδιά, θα φάνε dive. Μπαίνει μέσα ο Γιόνε, αρπάζει 2. Ο Caps πρέπει να κάνει κατευθείαν ulti μόλις βγει. Αλλά ανοίγει το taunt και πεθαίνει από τον Καλίστ. Ο Καλίστ έχει πάρα πολύ damage, έχουν πάρει το kill, το tower θα πέσει. Ο Skewmond είναι πάρα πολύ low σε HP, δεν μπορούν να το σώσουνε. Ο Han Sama προσπαθεί να κάνει damage, αλλά δεν μπορεί, παιδιά, είναι Lucian late game και μετά η άλλη ομάδα απλά παίζει πάνω του συνέχεια. Και όσο παίζουν πάνω θα πάρουν το game. Bro, το γύρισαν! Οι KC το γύρισαν! Oh.